Μετά το εντυπωσιακό πέρασμα από τη Θεσσαλονίκη. Αυτό είναι σώμα για εξαιρετική. Αυτό είναι σώμα για μοντέλο. Υπάρχει χώρο για σένα στη μόδα. Θέλω πάρα πολύ να σε δω. Όχι μόνο στο bootcamp, θέλω να σε δω εκεί. Ναι. Οι κριτές του GNTM κάνουν μια τελευταία στάση στην Αθήνα πριν κλείσουν την αναζήτησή τους στην Κρήτη. Οι κενές θέσεις του bootcamp έχουν μειωθεί επικίνδυνα και όσες κοπέλες θέλουν να βρεθούν εκεί, είμαι διατεθειμένη να το αφαιρέσω αν αυτό είναι πρόβλημα. Βεβαίως και είναι πρόβλημα. πρέπει να βρουν τρόπο να αποδείξουν την αξία τους. Για τα κορίτσια που έχουν σκοπό να αποσπάσουν τα 3 πολυπόθητα likes, η προσωπικότητα, ο δυναμισμός και η πίστη στον εαυτό τους Θα τους κερδίσω. αποτελούν απαραίτητη προϋπόθεση. Αυτό θέλω να κάνω. Το θέλω. Αλλά ξέρεις κάτι, δεν φτάνει αυτό. Είμαι η Ροζάνα Κουτσούκου, είμαι 21 χρονών και είμαι από τη Μύκονο. Έχω σπουδάσει βρεφονιπιοκόμος. Τον ελεύθερο μου χρόνο ασχολούμαι με την ιστοπλοεία. Είναι κάτι που με κάνει να νιώθω ελεύθερη, να ξεχνιέμαι, με χαλαρώνει πολύ η θάλασσα και το ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν έχω ξανασχοληθεί με το modeling. Είναι ένας χώρος που ήθελα πάντα να ασχοληθώ. Θα βάλω τα δυνατά μου, θέλω να κάνω καριέρα, θέλω να φτάσω ψηλά, θέλω να γίνω μοντέλο και θα κάνω ό,τι μπορώ, ό,τι περνάει από το χέρι μου. Ανοίγω τα πανιά μου για το Next Top Model. Νιώθω αρκετά αγχωμένη που θα είμαι μπροστά από τους κριτές, αλλά παράλληλα είμαι και πολύ ενθουσιασμένη, γιατί είναι κάτι πολύ διαφορετικό για μένα και θέλω πάρα πολύ να το ζήσω όλο αυτό. Θα τα καταφέρω. Julianne Moore. Γεια σας. Γεια σου. Γιατί σου. είσαι ντροπαλή και κοιτάς κάτω, να την κοιτάς πάνω όταν περπατάς? Αχώθηκα λίγο. Αχώθηκες. Πώς σε λένε? Ροζάνα, Ροζάνα, ωραίο όνομα. ευχαριστώ. Σου ταιριάζει. Πόσο χρόνο είσαι? Είμαι 21. Και με τι ασχολείσαι? Έχω τελειώσει βρεφονιπιοκόμος και δουλεύω στην πώληση. Τώρα. Ωραία. Τι πουλάς? Ρούχα. Μάλιστα. Έχεις ασχοληθεί με το modeling? Όχι. Και εδώ γιατί ήρθες λοιπόν? Μου έκαναν την αίτηση οι φίλες μου, δεν το ήξερα. Οπότε είπα ότι αφού είναι ευκαιρία, θα βάλω τα δυνατά μου, θα τους πατήσω. Είναι κάτι που το θέλεις όμως ή είναι κάτι που Είναι σου κάτι που το έτυχε? ήθελα πάντα. Γιατί δεν ήθελα. έκανες μόνη σου αίτηση? Γιατί φοβόμουν. Όπως φοβάσαι τώρα και τρέμει το ποδαράκι στο δεξί. Φαίνεται. Ήξερα ότι τρέμω, φαινότανε, το ήξερα ότι φαινόταν, αλλά δεν μπορούσα να το ελέγξω, δεν μπορούσα να σταματήσω να... Δεν μπορούσα. Μάλιστα. Τι όνειρα λοιπόν έχεις από εμάς εδώ, τι περιμένεις από εμάς? Είναι μια εμπειρία, είναι κάτι που δεν θα μπορώ να ξαναζήσω. Να η ευκαιρία. Ναι. Τι ύψος έχεις, Ροζάνα? 1,67. Είναι κάπως το ύψος. το ξέρω. 1,67. Μοιάζεις πιο ψηλή. Ξέρω ότι είμαι κοντή για να είμαι μοντέλο, αλλά ποντάρω στο ότι θα εστιάσουν σε κάτι άλλο πάνω μου που να τους αρέσει πιο πολύ. Με τη μόδα λοιπόν που σου αρέσει, τι ακριβώς αρέσει, τι εμπειρία έχεις, με την έννοια τι γνώσεις έχεις? Έχεις κάποιους αγαπημένους σχεδιαστές που παρακολουθείς τη δουλειά τους, φωτογράφους, μοντέλα? Μ' αρέσει πολύ η δουλειά του, Ζαν Πολ Γκοτιέ. Σου κάνει κορίτσι γκοτιέ? Όχι. Όχι. Αλλά οκ. Και από Κοίταξε, μοντέλα? αν ήταν πολύ ψηλή με αυτό το μαλλί και τη διαφορετικότητα που έχει, θα μου έκανε πολύ γκοτιέ, ναι. Και από μοντέλα? Ένιωθα πραγματικά ότι ήθελα να γίνει εξήγη να με καταπιεί, γιατί τους έβλεπα ότι περιμένουν μια απάντηση από μένα και εγώ εκείνη την ώρα δεν υπήρχε περίπτωση να απαντήσω. Και όσο περιμένανε να απαντήσω, τόσο καθυστερούσε όλο αυτό και εγώ αγχωνόμουν ακόμα περισσότερο. Δεν μπορεί να σκεφτείς καμία? Έχω Έχεις μπλοκάρει. τελείως. Είσαι ένα πολύ ξεχωριστό κορίτσι και μια γλύκα 5 αστέρων. Πραγματικά 5 stars. Έχεις μια αναγυναισιακή ομορφιά. Πολύ γλυκιά, πολύ σεμνή. Εγώ προσωπικά όμως θέλω γρήγορα να πας να βάλεις το μαλλιό σου. Έλα, Δημήτρη, δεν σ' αρέσει αυτό το πρόσωπο? Μ' αρέσει πάρα Περσόνα. πολύ. Και εμένα πάρα πολύ. Και μου αρέσει τα χρώματά της πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή, αν είχε 10 πόντους πιο πάνω,
Δεν έχει και σκηνή. όμως. Δεν πειράζει. Αυτό δεν έχει όμως. Δεν θα κάνει πασαρέλα, δεν πειράζει. Έχει και το σώμα. Δεν ξέρω, παιδιά. Θα εγώ δούμε. Δεν είδα κάτι πέρα από το πρόσωπο. Κοίτα, έχουμε πάθει κάτι με τα ρούχα αυτή τη φορά, σε αυτή την οντισιόν πραγματικά. Που έρχονται με τα ρούχα και κάνουμε. Και μετά βάζουν τα κορμιά. Μπορεί. Ναι. Τις μέσεις σου κοιλιακή, πετάγονται τα πόδια και λες πού ήταν αυτά όλα. Σε αυτό το κορίτσι, με αυτό το πρόσωπο, μακάρι να συμβεί αυτό. Μακάρι. μακάρι. Εντάξει, φτιάχνει, Μάλιστα, κάνε μια στροφή, πήγαινε πίσω και ξανά έλα. Μαρή Καρούλα, με τον Brazilian. Α, τι ωραίο που έστριψε. Έλα, ναι. Αγάπη μου. Δεν ντρέπομαι. Ήμουνα τόσο πολύ αγχωμένη και πάλι που δεν ήξερα απλά τι να κάνω με τα χέρια μου. Εγώ θέλω να δω καταρχήν πιο καθαρά, πέρα από το εντυπωσιακό μαλλί, θα ήθελα να τα πιάσει με το χέρι σου ψηλά, να δω ακριβώς το πρόσωπό σου. Γιατί όλο αυτό είναι εντυπωσιακό με το μαλλί, αλλά θέλω να δω και πώς είναι και να ανακαλύψω τελικά ότι είναι το ίδιο εντυπωσιακό και χωρίς το μαλλί. Ωραία, τέλεια. Έχεις ένα πολύ ωραίο σώμα. Απλά για το ύψος σου θα πρέπει να στεγνώσεις πολύ για να είσαι στο petit size που πρέπει να είσαι. Δεν ξέρω, εγώ είμαι πολύ προβληματισμένη γενικά μαζί σου, γιατί έχεις ένα όμορφο και γλυκό πρόσωπο. Αλλά το σώμα σου νομίζω θέλει πολύ δουλίτσα για να έρθει στο σωστό νούμερο για το ύψος σου. Άγγελε, εσύ τι λες? Δεν θα συμφωνήσω ότι δεν ταιριάζει το ύψος σου με το σώμα σου ακριβώς. Δείχνει πιο στρογγυλό από ό,τι θα έπρεπε να είναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ το πρόσωπό σου και τα χρώματα. Γενικά αυτό το ginger είναι καταπληκτικό. Έχεις πολύ ωραίο χαμόγελο, αλλά νομίζω ότι είσαι πιο ωραία όταν δεν χαμογελάς. Ναι, και όταν χαμογελάνε μόνο τα μάτια σου έχει πιο ενδιαφέρον. Στην πασαρέλα θέλουμε λίγη δουλειά. Ξέρω. Σκέφτομαι ότι έχει δίκιο, γιατί δεν έχω ασχοληθεί με αυτό. Οπότε δεν ξέρω να κάνω μια σωστή πασαρέλα. Δεν πιστεύω ότι είσαι ένα κορίτσι που μπορεί να κάνεις όλα και τα πάντα, αλλά έχεις μια διαφορετικότητα η οποία είναι ευγενική. Είναι καθαρή, είναι κρυστάλλινη, είναι κοριτσίστικη και είναι πάρα πολύ σπάνια. Και εμένα όχι μόνο με αφορά, την επικροτώ. Γι' αυτό θα πω ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα συμφωνήσω με τη Βίκη και θα πω κι εγώ ναι, γιατί πάρα θέλω να σε δω στο bootcamp. Ευχαριστώ. Εμένα με ανησυχεί λίγο το size σου. Ξέρεις τις αναλογίες σου? Τι κάπου φοράς? Ξέρεις το νούμερο D? Τι D? Έλα λίγο μπροστά. Έλα λίγο κοντά, ναι. Θέλω να σε δει και να... Α, είναι πολύ D. Σε πειράζει να γυρίσεις λίγο πλάτη? Σε παρακαλώ, ευχαριστώ. Έχει μικρή πλατούλα όμως. Συγγνώμη που σε κοιτάω έτσι. Άρα δεν έχει πολύ πλάτη και είναι όλο το κάπ. Ναι. Πήγαινε πίσω. Εδώ, τα δυο μας. Όμορφη, Πολύ όμορφα από Unique. κοντά. Είναι ευτυχώς επειδή είναι αναλογήσεις σωστές, θα δυνατήσει ομοιόμορφα. Δεν κάνει μπόλικα, οπότε ευτυχώς. Περίμενε, θα το κάνουμε αλλιώς. Ναι. Λοιπόν, φέρε αυτό εδώ. Α, να το ξεκλειδώσω. Έλα. Γιατί είμαι και... Πάρε το δικό μου. Α, δεν είναι τότε. Περίμενε, θα σου πω εγώ, Τι έγραψε πίσω? Ναι. Φέρε το δικό μου τώρα πίσω. Τώρα, Ευχαριστώ πάρα πολύ. μπράβο. Από κοινού λοιπόν αυτή η απόφαση. Μπράβο, κορίτσι μου. Μπράβο, γλυκάκι μου. Δεν μπορώ να περιγράψω τη χαρά μου. Δεν μπορούσα να σκεφτώ τίποτα. Απλά τους έλεγα ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο. Να είσαι καλά. Φιλάκια, σε ευχαριστούμε. Γεια σου. Θα κάνω τα πάντα. Είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για μένα. Και το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να προσπαθήσω όσο μπορώ. Θέλω πάρα πολύ να γίνω το επόμενο Next Top Model. Unique όμως αυτό το κορίτσι. Stunning. Είναι γλυκιά, είναι τόσο γλυκιά που τη συμπαθείς χωρίς να την ξέρεις. Ονομάζομαι Στεριανού Ειρήνη, είμαι 23 ετών και έρχομαι στο Next Top Model για να κρυφθώ και να ασχοληθώ με τον χώρο πιο επαγγελματικά. Και όσο πάει. Τον φακό, τον έχω κερδίσει. Θα καταφέρω να κάνω το ίδιο και με την Κριτική Επιτροπή. Γεια σας. Γεια σου. Πώς σε λένε? Ονομάζομαι Στεριανού Ειρήνη, είμαι 23 χρονών. Με τι ασχολείσαι? Έχω τελειώσει κοινωνική πολιτική και ασχολούμαι λίγο με το modeling, φωτογραφίες κυρίως.
Με το modeling όταν λες σχολείσαι. Είχα βγει στα Αρβελοβόρη. Α, Σταρ Πελοπόννησο. Λίγο πιο δυνατά δεν σε ακούμε. Ναι, συγγνώμη, είχα βγει στα Και Αρβελοβόρη. αν μπορείς κάνει και τα μαλάκια πίσω από τα αυτιά και πίσω όλο, για να σε βλέπουμε. Έχεις καλυφθεί τελείως. Συγγνώμη. Όχι, τελείως πίσω από τα αυτιά. Έχω πεταχτά αυτάκια. Μας αρέσουν. Εντάξει, δεν πειράζει. Πολύ ωραία είναι. Λοιπόν, και εδώ τι ήρθες να κάνεις? Ήθελα από παλιά να ασχοληθώ με το modeling επαγγελματικά και θα ήθελα να μέσα από αυτό να μου ανοίξουν δρόμοι για φωτογραφίσεις, για πασαρέλα, να κάνω γνωριμίες. Να κάνεις νοημίες. Ορίστε. Είσαι παντρεμένη. Όχι, με Να λέτε. κάνεις νοημίες. Δεν λέμε όχι. Εννοεί να δουλέψει φωτογράφους, Κατάλαβα. στυλίστες και να κάνει τέτοιες γνωριμίες. Γέλα λίγο και είσαι η γυναίκα του Justin Timberlake στο Μελαχρινό. Γέλα λίγο εδώ. Συγγνώμη. Του Justin Timberlake, η γυναίκα, πώς λέγεται. Jessica Biel. Jessica Biel. Έχεις κάνει μένα. κάποια πλαστική επέμβαση? Στο πρόσωπο, όχι μόνο στο στήθος. Τα χείλη σου? Όχι. Ωραία, σεξι. Είχα κάνει πριν 3 χρόνια. Έχει Τι? φύγει τελείως ηλιονικό, πολύ λίγο ελάχιστο. Πού? Ελάχιστο εδώ πέρα, αλλά μου έχει φύγει, δεν έχω τίποτα. Έχει εξωτική ομορφιά, Ωραία, είναι, ναι. Θέλετε να Ιδιαίτερη. του μαγιό? Βέβαια, τώρα το στήθος μας τα χάλασες. Είναι καινούργια μόδα, αντί να αγοράζετε τσάντες, πια Ωραία, βάζετε μη- στήθος. Να πάμε να ναι. δούμε και το μαγιό. Ναι, αμέ. Ναι, ναι. Πάω και έρχομαι. Σε περιμένω. Ο μπαμπάς ρωτά την κόρη, τι θέλεις παιδί μου για τα γενέθλιά σου? Λίγο στήθος. Και λίγο πώς το λένε εδώ, λίγο λουρονικό ξύ στα χειλάκια, μπαμπά. 1/4. Συμπαθητικό κορίτσι και όμορφο, αλλά δεν μπορεί να γίνει μοντέλο με αυτό το στήθος και αυτό το στόμα. Μπόμπα. Το τατού, Κάνε μια στροφή και περπάτησε μας και πίσω. σούπερ σώμα. Ωραία. Βρε μωρό μου καλό, το ίδιο δεν θέλουμε να πούμε για το τατού. Ναι, το τατού. Τόσο μεγάλο τατού. Με ρούχα καλύπτεται. Βασικά δεν φαίνεται και με το shorts όπως είδατε, αλλά είμαι διατεθειμένη να το αφαιρέσω αν αυτό είναι πρόβλημα. Βεβαίω και είναι πρόβλημα. Μπορείς να μας κάνεις μερικές πόζες έτσι με το μαγιό σου, σαν να ποζάρεις για κάποιο περιοδικό. Ναι. Μόδας. Πολύ σεξι, σεξι, ναι. πολύ σεξι κορίτσι, πολύ σεξι σώμα. Αυτό είναι αρνητικό. Για μένα, Δεν ξέρω. με ρωτάς εμένα ή ρωτάς γενικά? Σας ρωτάω. Για μένα ναι, είναι αρνητικό. Να ξέρεις ότι σε αυτή τη δουλειά αυτό δεν είναι παντού χρήσιμο. Είναι χρήσιμο μόνο αν κάνεις μια πολύ σεξι φωτογράφηση για ένα αντρικό περιοδικό. Αν πας για μια επίδειξη μόδας, συνήθως οι άνθρωποι θέλουν να πουλήσουν τα ρούχα τους. Δεν πουλάνε κορίτσια. Έχει χτίσει μια περσόνα η οποία έχει piercing, η οποία έχει μεγάλο στήθος, η οποία έχει μεγάλο τατουάζ. Δεν φαίνεται έτσι κι αλλιώς με τα ρούχα, το τατουάζ. Εκτός άμα είναι κάτι πάρα πολύ κοντό. Μου λες ότι εσύ θα διαλέξεις ποιο ρούχο πρέπει να φορέσεις σε μια δικιά μου κολεξιόν. Εκτός αν χρειάζομαι ένα τατουάζ με τριαντάφυλλα αριστερά στο ένα μυρό. Όχι, δεν λέω αυτό. Απλά είναι τόσο. Ναι, με περιορίζεις όμως. Εντάξει, έχει δίκιο σου. Δεν μπορώ να σου βάλω κάτι διάφανο. Η δουλειά μας στη μόδα, όχι να κάνουμε μαγιό, είναι να τα κάνουμε όλα πιο όμορφα και να είναι φυσικά. Να είναι δηλαδή φτιαγμένα και καμωμένα σαν να έτυχε. Ασφαλώς και μπορείς να κάνεις πράγματα, είσαι μια κούκλα. Απλά με απασχολεί πάρα πολύ το στήθος και το τατού. Θα σκεφτόσουν να αφαιρέσεις το στήθος? Ναι, αν ήταν να μπω στο σπίτι, ναι, θα το έκανα. Θα περνούσε άλλη μια επέμβαση δηλαδή, μόνο και μόνο για να μπει στο σπίτι. Είναι κάτι που το θέλω πολύ. γι' Βασικά αυτό. θα έπρεπε να το αφαιρέσεις για το bootcamp, που δεν θα ήξερες αν θα μπει στο σπίτι. Θα το έκανες? Ναι. Το στήθος δεν θα το άλλαζα. Για το τατουάζ κάτι μπορώ να κάνω, αλλά για το στήθος δεν το διαπραγματεύομαι. Κοίταξε να δεις, έχεις το σώμα, είσαι ένα αθλητικό κορίτσι, έχεις ένα πολύ ωραίο πρόσωπο. Νομίζω ότι θα δυσκολευτείς να προχωρήσεις μετά το bootcamp. Αλλά μέχρι τότε σου δίνω την ευκαιρία να πας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχεις ωραία μύτη, ωραίο κόκαλα, ωραίο πρόσωπο. Το στήθος είναι λίγο απαγορευτικό. Το σώμα θα στεγνώσει, δώσε μου το λόγο σου. Εγώ, αν ξεκινάω να κάνω τώρα γυμναστική σε μια εβδομάδα, είμαι νομίζω πως θέλετε.
Ναι, από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κοίταξε να δεις, συμφωνώ ότι είσαι ένα πολύ όμορφο και σεξ κορίτσι. Όση ώρα πόζερες, εγώ το μόνο που είδα ήταν 2 στήθη. Αυτό ήταν λίγο προσβλητικό για μένα. Δεν θεωρώ ότι το πρώτο πράγμα που κοιτάει κάποιος πάνω μου είναι το στήθος μου. Θεωρώ ότι έχω και πολύ ωραίο πρόσωπο και το σώμα μου είναι αξιόλογο. Με τίποτα δεν μπορώ να σου πω ναι, δηλαδή λυπάμαι πολύ, ναι, όχι. Ευχαριστώ πολύ. Κοίταξε να δεις. Έχει απόλυτο δίκιο σε αυτό που λέει η Λιάννα, γιατί έχουμε διώξει πιο όμορφα, πιο ψηλά, πιο κορίτσια. Δεν θα πέρναγα ποτέ ένα κορίτσι με τεράστιο τατού, με περιοριστικό στήθος. Γιατί δεν πιστεύω θα πήγαινε παραπέρα. Ναι, αλλά το τατουάζ σας είπα ότι λύνεται. Μπορώ να το βγάλω. Γιατί χρειάζομαι λίγο τη γνώμη του κοινού. Το κοινό, Το κοινό λέει ότι έχει ωραίο πρόσωπο. Έχει σωστά οστά. Τα μήλα μου αρέσουν πάρα πολύ οι γωνίες. Όπως πέφτει το φως, κάνει σκιά κάτω από το μήλο. Απλά δεν είχε μέχρι τώρα τη σωστή αισθητική η ίδια για να εκμεταλλευτεί την ομορφιά της. Ναι, αλλά δεν είχε τη σωστή καθοδήγηση μέχρι τώρα. Θα ακούει. Θα ακούς? Μα γι' αυτό έρχομαι σε εσάς. Για να με μάθετε και να μάθω και να κάνω πράγματα. Εντάξει, πάμε πάσου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Δεν Χαρητήρια. θα σας απογοητεύσω. Το ελπίζουμε. Ευχαριστώ. Θα τα πούμε στο boot. Χαρητήρια. Γεια σας. Γεια σου. Κοίτα, πήγα πάσο, γιατί θέλω πραγματικά να δω πόσο θα λυσάξει να έρθει το bootcamp. Μόνο γι' αυτό. Ναι, εγώ ελπίζω να αφήσει όλο αυτό το sexiness. Μου έφυγε ένα βάρος, αλλά τώρα έχω περισσότερο άγχος για την επόμενη φορά, για το bootcamp. Έχω πεισμώσει, θα βάλω τα δυνατά μου να μπω στο σπίτι. Μου έκανε πολλά ανάσια. Σε σένα το έκανα τα ανάσια. Πολλά ανάσια. Εμένα Πετάγε βρήκε. φωτιά. Γιατί ξέρεις τι να γίνει. She wants to be a British girl καλά. in a British world. It's fantastic. It's not plastic. You can touch me there and dress me everywhere. British classics. It's fantastic. Σήμερα ο Δημήτρης βλέπει μόνο top models. Παντού. Παντού. Πού ήσουν, βρε παιδάκι μου, τόση ώρα. Δεν θα το πιστέψετε. Πες μας τι έγινε. Μια κοπέλα μου πήρε το μαγιό και έφυγε. Και πού πήγε. Είμαστε πάρα πολύ ευχάριστοι. Εδώ νομίζω ότι έχουμε πρόβλημα πρώτης ύλης. Α, ναι. Μάλλον δεν έχεις ασχοληθεί με τη μόδα ποτέ. Όχι. Φαίνεται. Εγώ θα σου πω όχι για να γίνεις καλύτερη, επειδή δεν κάνεις, ξεκάθαρα. Είμαστε μια ευχάριστη παρέα. Δεν είμαστε. Έχει πολύ ωραίο σώμα όμως. Και τι να το κάνουμε. Ναι. Σαν εμένα παρπατάει. Τα παπούτσια. Είμαστε μια ωραία κόβουμε τον ατμόσφαιρα. Α, είσαι λίγο κουφετάκι. Έχω βάλει το τυχερό μου φόρεμα σήμερα. Αν και είναι οπότε- τόσο φόρεμα. Πριν σε πιάσει στο στόμα της η Βίκη, τρέξε γρήγορα, βγάλε το κραγιόν. Γρήγορα. Έχεις ακούσει ένα πουλάκι πέρασε και σου είπε για το flash size modeling. Ναι, μου το έχει πει. Όλοι θα θέλουν να σε έχουν γειτόνισσα, αλλά δεν είσαι ένα top model. Δεν μοιάζει με την είναι τόσο όμορφη, μου κάνει λίγο Χίλαρη Ρόντα στα κόκκολα. Εδώ. Το μαγιό είναι ασορτή με το piercing στον αφαλό, Τα έχουμε κάνει set όλα. Σταματάς, γυρνάς. Ας τα χέρια. Α, πολύ ωραία. Παιδιά, τι γίνεται με τους Latin χορούς, δηλαδή πραγματικά, νομίζω ότι είμαστε λάθος show. Mirror, mirror on the wall. Am I the prettiest of them all? No. Ναι, δεν έχω πιστεί. You wanna be on top. Με
Είμαι η Άννα Τσακουρίδου και είμαι 23 ετών. Στο Next Top Model ήρθα χωρίς να πω τίποτα και σε κανέναν, πέρα από τη μία κολλητή μου, που γενικότερα την εμπιστεύομαι, δεν ξέρει κανένας τίποτα, ούτε η οικογένεια. Θα δουν απλά στην τηλεόραση να συμβαίνει κάτι περίεργο με την κόρη τους. Και τώρα το αιώνιο πρόβλημα να κρατήσω σκουλαρίκια ή όχι. Είναι το στοίχημά μου, πιστεύω ότι μπορώ να κερδίσω και να κάνω καριέρα πάνω στο modeling. Έφυγα. Ωραία. Η Μάρα Δεσίπρη. Αχ, ναι. Τύπου. Αέρα. Έτσι. Μπράβο, πρωτοβουλία. δώσ' του. Έτσι, μπράβο, Μάρα μου. Γεια Με σας. μάτια Έλλη Λαμπέτη. Πώς σε λένε? Άννα Τσακουρίδου. Και από πού είσαι, Άννα μου? Είμαι από Λάρις, αλλά τα τελευταία χρόνια εργάζομαι στην Αθήνα. Εργάζεσαι πού? Δουλεύω σαν χορεύτρια και σε κάποια γυμναστήρια. Χορεύτρια. Τι Ναι. χορό κάνεις? Διάφορα είδη, κυρίως hip hop, έτσι ξεκίνησα. Πάμε. Δείξε μου λίγο. Όπα. Αλλά αφού μπήκαμε στο χώρο θα χορέψουμε. Υπόσχομαι όμως ότι άμα με περάσετε στην επόμενη φάση θα κάνω πολύ περισσότερα. Cheerleader. Είμαι και cheerleader. Εμένα μου αρέσει γενικμένη Δεν μπορώ να κάνω πολλά πράγματα τώρα και με τα τακούνια. Πού είσαι cheerleader? Στον Ολυμπιακό. Στο μπάσκετ. Να τα βγάλεις τα τακούνια, σε παρακαλώ πολύ, και θα μετρήσει πάρα πολύ για μένα μια ωραία, κύριε Ωραία cheerleader. να κάνω κάτι. Δεν κάνουμε και πάρα πολλά. Εγώ είμαι από τις πιο χορευτικές. Κοίταξε, λόγω Ολυμπιακού εγώ δεν θα ψηφίσω πολύ. Παναθηναϊκός. Όχι βέβαια. Ολυμπιακός, οπότε δεν είμαι αντικειμενικός. Ωραία, άρα θα Για με πάμε. βοηθήσει αυτό. Είσαι σε μια Να φωτογράφηση κάνω- με μαγιό, αθλητικά, και σου έχει ζητήσει ο σκουλός να κάνεις cheerleader moves. Δηλαδή κινήσεις cheerleader. Δεν χρειάζεται να είναι υπερβολικές. Ναι. Θα πρέπει να είσαι σε αυτό σεξι και όμορφη. Πάμε. Θα το βοηθήσω. Και την κρατάει την πόζα. Να κάνω και κάτι έτσι με κάποιο άνοιγμα. Ναι. Σπαγκάτ. Ναι, κάνε. Ναι, ναι, ναι. Είσαι ζεστή έτσι. Και γέλα πολύ, πολύ. Α, Γιατί είσαι τρομερά ευλίγιστη. τέλειο. Εγώ δεν θυμάμαι την ηλικία σου. Η ηλικία μου, Δεν μας πόσο την με έχεις πει? κάνετε, δεν την έχω πει, να βάλω τα τακούνια μου. 20 κάτι. Πρώτη φορά μας ρωτάνε. Τι πώς σε κάνουμε, παιδί μου, πόσο είσαι? 23 είμαι. 23 μια χαρά είσαι. Κοίταξε να δεις, έχεις πολύ γυμνασμένα ποδαράκια και το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Ναι. Επίσης δεν είσαι πάρα πολύ ψηλή, είσαι ένα 68, 69. Όχι, Όχι, είμαι 73. Αποκλείεται να συμβαίνει αυτό. Δεν φορούσα και πολύ ψηλά τακούνια, η αλήθεια είναι. Γιατί προτίμησα το στυλ παρά το να φανώ εγώ πολύ ψηλή. Φοράω και χαμηλά τακούνια. Όχι, ίσως είμαστε κι εμείς λίγο πιο ψηλά. Και σε βλέπουμε από πάνω. Ναι, μπορεί. Για κάνε τα μαλλιά σου λίγο πίσω από τα αυτιά. Να δούμε το Έχω πρόσωπό και σου. ένα στιχάκι αν θέλετε. Τέλειο. Ναι. Πιάστα. Όμορφη είναι. Πολύ. Έχει τα μάτια της Μάρας. Ναι, έχει έντονα μάτια. Έχεις ασχοληθεί καθόλου με το modeling? Είχα κάνει κάποιες δουλειές παλιότερα, όταν ήμουνα 17-18. Ήμουν σε κάποιο πρακτορείο. Σε ποιο? Στο X-Ray. Α, στον Με τον Έλιο. Έλιο, ναι. Τι είχες Και κάνει κάποιος δηλαδή? άλλος εδώ ήταν με τον Έλιο. Δεν ξέρω αν είναι ακόμα. να Δεν ξέρεις. γνωρίζω γιατί έχω αρκετά χρόνια να ασχοληθώ Ποιος ουσιαστικά. ήταν? Ναι. Ποιο γραφείο σου είναι? Στα X-ray όταν Α, ήμουν. μπράβο, μα αυτό λέω. Το ήξερα γι' αυτό. Ήταν ένα πρακτορείο που γι' αυτό το λόγο πήγα εκεί πέρα. Α, πήγες για μένα. Ήξερα κάποιες δουλειές που έχετε κάνει, μου άρεσαν και σκέφτηκα ότι θα είναι καλή ευκαιρία. Μάλιστα. Και τι δουλειές είχες κάνει? Γενικά είχα κάνει φωτογραφίσεις, δεν έχω κάνει κάποιο περιοδικό. Και μία φωτογράφηση με έναν γνωστό φωτογράφο, τον Παπαδόπουλο, τον Νίκο. Όπα, Ο Νίκος είναι εξαιρετικός φωτογράφος. Σπουδαίος φωτογράφος. Ναι, είχα κάνει ένα τεστ τότε. Σπουδαίος φωτογράφος. Το γνωρίζω. Εγώ λέω να βάλεις το μαγιό σου. Ωραία, τέλεια. Το βάζω και έρχομαι. Όταν πας, θέλω μια χάρη. Να Ναι. σβήσεις πάνω στο πρόσωπό σου ότι έχεις βάλει όλα. Ναι, ναι, Κραγιόν, σε βάλω πιο Υπάρχει κοψίματα, κάτι. ρούζ, Ναι, ναι, ναι. όλα. Βγάλε τα, Πάρε ένα βγάλε τα, χαρτί εντάξει. και σβήσεις τα όλα. Να μου έρθεις άγχος. Ωραία, θέλω. έρχομαι. Ναι. Με πάρα πολύ ωραίο στήθος. Ωραίο Άμα στήσερο σας δώσουν πρόσωπο. εισιτήριο διαρκείας. Ωραία μίλα, είναι έντονη, ωραία, είναι έχετε. diverse. Συγγνώμη, δεν είχα. Παιδιά, αυτό το diversity να πούμε ότι αυτό το κορίτσι είναι diverse. Δεν είναι κουκλάρα του αιώνα, αλλά έχει κάτι πολύ έντονο και πολύ μαγνητικό. Βέβαια τα πόδια δεν ξέρω, είναι λίγο δυνατά. Ωραία, Πρέπει να εντάξει, σταματήσει να κάνει δουλεύονται, ναι, εντάξει, δεν είναι Δουλεύετε, τίποτα. δουλεύετε. Μια Μ' χαρά. αρέσει Ωραία, αυτό το όμοι. κορίτσι. Μου κάνει Για να την wild, δούμε. μου κάνει wild thing. Είδατε Μα λοιπόν έχει για τρομερή ποντιακά. ενέργεια. Τα φρύδια που είναι τοξωτά όλα. Της Μάρας. Είδατε και σε αυτή. Επίσης τα μάτια δεν είναι πια λίγο λαμπέτσι. Μου έχουν τη θλίψη. Εμένα πιο πολύ Μάρα μου θυμίζει τα μάτια της. Είναι το σύνολο, Μάρα. Δεν το έχω πιάσει αυτό με τα ποντιακά φρύδια ακριβώς. Και εγώ δεν Είναι έχω λίγο καταλάβει. τοξωτά τα πιο πολλά. Είναι έτσι. Είναι κάνουν κύκλο. Άμα δεις. Τα κριτικά φρύδια, ας πούμε, πώς είναι. Δεν το ξέρω, αλλά ξέρω Ουντοτά. σίγουρα ποντιακά. Πού το τάς, δεν τα δικά σου. Δεν είμαι κριτική, αλλά θα μπορούσα.
Κάνε μας και μια στροφή έτσι που μας έκανες πριν. Πήγες έτσι πολύ ωραία. Καμία βαρύτητα δεν πέρασε από εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Το ένα δαχτυλάκι να προσέχεις. Ναι. Έχεις ένα δαχτυλάκι. Έσπασε φέτος αυτό. Έσπασε. Έσπασε φέτος, ναι, πάνω στο χορό, οπότε είναι λίγο μόνο του. Α, το καημένο. Περαστικά. Πόσο πιο όμορφη τώρα, που ξεβάφηκες. Ορίστε. Πόσο πιο Μα όμορφη. τι όμορφη που είσαι. Έχεις μια άγρια ομορφιά, πολύ πολύ ιδιαίτερη. Πολύ. Να ψηφίσουμε. Ναι, να ψηφίσουμε. Ωραία. Βλέπω και μια μousse ενός ζωγράφου με αυτά τα μεγάλα μάτια που έχεις και τα τοξωτά φρύδια. Φυσικά θα ψηφίσω ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πέρα από την εμφάνισή σου που είναι πολύ ωραία και τα μάτια σου, τα μελαγχολικά, εγώ βλέπω μια πολύ ωραία άβρα και μου αρέσει η ενέργεια που έχεις, μου αρέσει που είσαι τόσο γλυκιά και θα πω κι εγώ ναι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, εγώ θα ψηφίσω όχι. Τι είδες. Γιατί? Γιατί είσαι κακό. Θα κάνω. Α. Εννοείται. Αχ, ευχαριστώ πάρα Ολυμπιακός. πολύ. Το αποτέλεσμα ήδη κρίθηκε, όπως έχεις καταλάβει. Ναι. Εννοείται και εγώ θα πω ναι. Ευχαριστώ Γιατί πάρα έχεις πολύ. μια πραγματικά διαφορετικότητα η οποία αφορά όλους μας και τα νέα κορίτσια που θα σε δουν και εμάς τους ίδιους, γιατί μας δίνεις ένα challenge, μας δίνεις μια πρόκληση πώς θα δουλέψουμε μαζί σου. Έχεις μια άγρια φυσική ομορφιά, μια εκπληκτική επιδερμίδα που λάμπει και η πειθαρχία σου και ο χαρακτήρας σου είναι αυτό που δίνει την τέλεια κορνίζα σε όλη την εικόνα. Και αυτό με κάνει πολύ πολύ χαρούμενη. Μπράβο σου. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά. Πώς κάνουν οι cheerleaders όταν χαίρονται? Δεν ξέρω, κάπως έτσι. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Έχω θέση στο σπίτι του Next Top Model και θέλω πολύ να το δει ο μπαμπάς μου αυτό. Γιατί παλιότερα μου είχε κόψει τα φτερά, αλλά τώρα πετάω μόνη μου. Μόνο εγώ είδα τη Λαμπέτη στα μάτια της, μόνο. Όχι, Το είδες και εγώ τη βλέπω τη Η Λαμπέτη Λαμπέτη. γέλαγε και νόμιζε ότι είναι θλιμμένη. Εμένα τη μάρα μου θύμισε, παιδιά, το Το όνομα. σύνολο και Λίγο, εμένα. ναι, ναι, λίγο. Στα νιάτα της βέβαια, όταν είχε ξεκινήσει και έκανε modeling τότε. Πέρασα! Χάρηκα πάρα πολύ και ελπίζω να περάσω και στην επόμενη φάση. Μπράβο στο κορίτσι αυτό. Είναι diverse. Με τα όλα του. Γεια σας. Γεια σου, από μακριά και Ωραία. Ο ανταγωνισμός είναι φίλος μου. Καλέ. Εντάξει, φτάνει τόσο. Θέλω να με μισούνε, θέλω να είναι καλύτερος Πραγματικά από μένα. θέλω Γιατί γίνω να σε φίλης. μισεί κάποιο. Τώρα δεν θέλω να είμαι φίλη σου πια. Wanna be on top. Φωτίζουμε τα καλά μας σημεία και σκουραίνουμε τα πιο αδύνατα μας σημεία. Αφήνω κάτω τα πινέλα μου και πάω για πασαρέλα. Γεια σου. Γεια σας. Όπα, μπορείς να σταματήσεις. Όπα, Μπορείς να σταματήσεις κάποια στιγμή. Έχει ένα σημαντάκι πίσω σου. 3-4 βήματα. Δεν το είδα βασικά. Κυπρέα είσαι. Ναι, Το όνομά σου? Βασιλική. Πόσο Δημητρίου. χρονών είσαι? Είμαι 25. Και πες μου με τι ασχολείσαι γενικά. Δηλαδή, έχεις σπουδάσει κάτι, δουλεύεις κάπου, έχεις κάποιο γραφείο. Έχω σπουδάσει γραμματικές σπουδές στο Inter College Λάρνακας. Αυτή τη στιγμή ασχολούμαι με το make-up artist και με τις πολεμικές τέχνες. Τι πολεμικές τέχνες. Shaolin Kung Fu. Α, Με το modeling έχεις κάποια σχέση? Έχω πάει σε διαγωνισμό μορφιά στην Κύπρο, στο Star Cyprus 2015. Είχα φτάσει στις 6 τελευταίες. Αυτά. Δεν έχεις κάνει κάτι Συγχαρητήρια. άλλο. Δεν έχεις κάνει κάτι άλλο, δεν έχεις κάποιο γραφείο, δεν έχεις δηλαδή εμπειρία. Έχω κάποια εμπειρία. Με αυτό το διαγωνισμό ήταν σαν reality, δηλαδή μας κάνανε φωτογραφίες κάθε εβδομάδα, είχαμε κάθε Κυριακή το live. στέκεσαι λίγο σαν ποδοσφαιριστής. Με τα χέρια δεμένα πίσω, χαλάρωσε τα χεράκια σου. Μην τα δένεις, χαλάρωσε. Και τι είδους φωτογραφίες σου αρέσει.
τι μου αρέσει, τι έχω κάνει. Ναι, και τα δύο. Πες μας και τα δύο, μωρέ. Έχω κάνει με το American Beauty, με φρούτα. Έχω κάνει με μπογιές. Έχω κάνει φρύτα κάλο. Το American Beauty φαντάζομαι ήταν γυμνό με λουλούδια. Και δεν είναι με φρούτα, είναι με λουλούδια το American Beauty. Είναι με κόκκινα τριαντάφυλλα, αν θυμάμαι καλά. Με κάναμε με φρούτα εμείς. Δεν Πρωτοτυπήσαμε. σε προβληματίζει αυτό? Φάγαμε καμιά μπανάνα. Βασικά τα δώσαμε πίσω τα φρούτα. Εδώ το έχω, παιδιά. Αλλά Ωραία. Θέλεις να κάνεις μια πασαρέλα να σε δούμε? Ναι, φυσικά. Ή μάλλον να βάλεις το μαγιό σου να κάνεις πασαρέλα. Οκ. Ωραία. Έρχομαι. Τι πλάκα. Πρωτοτυπήσανε με φρούτα. Κάνε στροφή και περπάτησε και πίσω. Στροφή και περπάτησε και πίσω, να σε δούμε. Ωραία, και κάνε μας και πόζες τώρα με τις πολεμικές τέχνες που ξέρεις. Μπορώ να έχω ένα σκοπό ξύλο από την παραγωγή. Ένα σκουπό ξύλο. Ναι. Βασικά θα βγάλω Έλα, ένα να βίντεο. το. Δώσ' το. Έχουμε εδώ και φτιάχνουμε συνέχεια το πάτωμα. Ναι, ωραία, έλα. δεν πιστεύω να πετάξει και να Δώσ' το. φύγεις. Να βγάλω μόνο τα παπούτσια. Βέβαια. Ναι, Βγάλε, κάτσε λίγο να βγάλουμε τη σκούπα. Δεν πιστεύω να φάμε ξύλο βασικά. Βασικά δεν τα χτυπήσει κανένα. Δεν είναι κάτι επικίνδυνο. Αυτά λέγονται κάτας. Κάτας δεν λέγονται. Στο καράτε λέγονται κάτας. Βασικά είναι φόρμες, είναι κουφού. Βασικά είναι κοντάρι, είναι σαν κοντάρι και λέγεται πουτάο. Πολύ χορευτικό ήταν πάντως. Κουτάω. Πολύ αρμονικό, πολύ χορευτικό. Είχε ένα ωραίο flow, flow of energy. Εγώ δεν φταίω. Μια χαρά, αλλά δεν ήταν model-like. Ναι. Δεν ήταν lady-like. Λοιπόν, κάνε μας μερικές πόζες. Ένα φωτογραφιζόσουνα για μαγιό. Και κάτω. Συνεννοηθήκαμε, Παναγία μου, δόξα τω Θεώ. Τι λες καλέ. Άγγελε, εσένα κοιτάει. Μπα, κοιτάζει το υπερπέρα. Το μαλλί βέβαια το σηκώνει συνέχεια. Και το μαγιό δεν το αφήνει από το χέρι. Και το Εκεί. μαγιό. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Κράτα το, να μην φύγει. Κρατήματα λέγονται αυτά. Το κρατάω καλά. Έχει καλά κρατήματα. Είσαι πολύ θερμός άνθρωπος. Εγώ εμένα μου φτιάξει τη διάθεση. Αλήθεια. Για να μην σε παιδεύω. Βλέπω κάποιους περιορισμούς στο πρόσωπο που... Το στόμα, η μύτη... Από μένα είναι όχι. Λυπάμαι. Λοιπόν, εγώ όταν ήρθες είπα όχι. Μετά έκανες αυτά έτσι τα ωραία, τα γρήγορα, πάλι είπα όχι. Αλλά μετά το πήγες αργά και έκανες κάτι πόζες και λέω κοίταξε να δεις. Μπορεί να έχουμε δυσκολίες επικοινωνίας γενικά. Θα τα βρούμε στην επικοινωνία. Αλλά μπορεί να τα βρούμε αυτά μετά. Οπότε να σου δώσω μια ευκαιρία να σε ξαναδώ και ελπίζω την επόμενη φορά τουλάχιστον να συνεννοηθούμε στις αναντισιών. Θα πω ναι. Θα συμφωνήσω με την Λιάννα. Όταν άρχισε να κάνει πόζες και εμένα μου άλλαξε τη γνώμη. Στην αρχή σκεφτόμουν όχι, αλλά μετά έβγαλε κάτι πιο κινηματογραφικό. Δεν σε ένοιαζε και πάρα πολύ που σε κοιτάζουμε. Μ' άρεσε πολύ αυτό, οπότε θα πω και εγώ ναι. Δεν θα μπορέσω να συμφωνήσω με τους συναδέλφους, γιατί θεωρώ ότι είναι ένα πολύ όμορφο γλυκό κορίτσι, με πολλά ενδιαφέροντα και έχει τρομερή προσωπικότητα, αλλά δεν βλέπω μοντέλο μπροστά μου. Πόσο μάλλον το Greece's Next Top Model. Οπότε θα πω όχι. Τώρα περνώ ή δεν περνώ. Δεν περνάς, κυρία Μαρία, δεν περνάς. Θέλεις δεν 3 περνάς. likes για να περάσεις. Λυπάμαι πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε πολύ. Σε ευχαριστούμε. Κοίτα με, στεναχωρήθηκε. Κοίτα. Τι βλέπετε και δεν ξέρω. Το κεφάλι κάτω έφυγε. Έλα ρε εσύ. Sorry, μπορώ να αλλάξουμε γνώμη, τι θέλω να κάνω. Για να πάω. Δηλαδή, sorry δηλαδή. Έχω δώσει φωτογένεια, δεν θέλω να σου δείξω τις φωτογραφίες που έχω κάνει.
ήθελα να φτάσω στην επόμενη φάση και ας δεν περνούσα στην επόμενη φάση. Απλά σε αυτή τη φάση ήθελα να περάσω. Γιατί έχω κάνει πολλές θυσίες για να βρίσκομαι εδώ, γι' αυτό έχω στεναχωρηθεί περισσότερο. Εντάξει. Εγώ τελευταία μου εμπειρία έχω στεναχωρηθεί τίποτα για να έρθω εδώ και να βρίσκομαι και συνεχώς. Τέλος πάντων. Με λένε Νάσια. Βαλέρια. Δήμητρα. Έχεις πειράξει κάτι επάνω σου? Όχι, έχω κάνει λίγο στα χείλη μου. Και αυτός ο γιατρός, βάλε και εσύ. Επειδή έμεινε από τη φίλη μου 1/4 και έκανα. Βασικά έμεινε λίγο, γιατί είναι σαν να έχει πάει λίγο από Σαν τη μία φέτα μου μεριά. ακούγεται. Βάλε 1/4. Έχεις ασχοληθεί με το modeling? Όχι πρώτη φορά. Να είναι και η τελευταία. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ήρθες εδώ. Χαλαρά το στόμα. Ας κάνει κάποιος ένα focus στα παπούτσια με τα δάχτυλα. Βγαίνουν. Βγαίνει. Γιατί δεν διάλεξε αυτό το ζευγάρι, αυτό σου πάει. Εγώ δεν μπορώ να μιλήσω. Τα μάτια είναι δικά σου, το χρώμα. Όχι, είναι φακό σπίτι, δεν βλέπω κάτι. Α, είναι φακό στο χρώμα ή... Και το χρώμα. Και το χρώμα, μάλιστα. Και εν ολίξης ξεματιάστηκα. Τι ύψος έχεις? 1,69. Για πασταρέλα δεν κάνεις. Σε βρίσκω petit, πολύ μικροκαμωμένη. Σου έχεις βάλει πάρα πολύ τον οκραγιόν. Είναι και αχνά τα φρύδια σου γιατί είσαι ginger blonde. Μου έχεις βάλει και το floral, πέρλες και όλα αυτά. Και ξαφνικά βλέπω 10 χρόνια εξτρά πάνω. Κατάλαβα. Δεν νομίζω ότι κάνεις για μοντέλο. Εγώ θα ήθελα το μαγιό, θα θέλετε κι εσείς ή όχι. Εγώ δεν θέλω. Ούτε εγώ. Από εμένα είναι όχι. Τι λέει η κάμερα, θα μας πεις. Να σου πω τι λέει η κάμερα. Κοίτα πίσω. Οκ, σεβαστό. Είμαι η Ειρήνη Νουνέ Καζαριάν, είμαι 21 ετών, κατάγομαι από Αρμενία και δήλωσα συμμετοχή στο Next Top Model για να φτάσω στους στόχους μου. Τέλεια όλα. Πάμε. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Έλα μέχρι εδώ, σε παρακαλώ. Δεν πειράζει. Γεια σας. Γεια σου. Πώς σε λένε? Με λένε Ειρήνη Νουνέ Καζαριάν. Από πού είσαι, η καταγωγή σου? Από Αρμενία. Αρμενία. Α, πολύ ωραία. Φαίνεται. Γιατί έχεις δύο επώνυμα? Δεν είναι επώνυμο, είναι το όνομά μου. Α, έχεις δύο ονόματα και έχεις middle name. Α, πάρα πολύ ωραία, μου αρέσει. Πόσο χρόνο είσαι? Είμαι 21. Με τι ασχολείσαι? Ασχολούμαι με modeling. Έχεις κάνει κάποια φωτογράφηση? Όχι. Είσαι σε κάποιο γραφείο? Ναι. Σε ποιο γραφείο είσαι? Fashion. Μάλιστα. Πόσο καιρό είσαι σε αυτό το γραφείο και ασχολείσαι? Περίπου 8 μήνες. Α, φρέσκια δηλαδή. Πόσο Πολύ ύψος ωραία. έχεις? 1,76. 1,76. Μπορούμε να σε δούμε λίγο πιο κοντά γιατί οι βλεφαρίδες σου με εμποδίζουν. Ναι. Τι λεφαρίδες είναι αυτές δικές Άσε σου? Είναι φυσικές, Άσε ναι. κάθε φορά το ανοίγω. Αλήθεια, βγαίνει ναι, κάτι ναι, τρέχοντα. ναι. Φταίει το λευκό μολύβι που δεν βάζουμε όταν Έχω είμαστε με μάτια. Κλάρα. Μάτια, φρύδια, προσωπάκι. Είναι οι Ωραίο βλεφαρίδες κομίκροπο. αυτές. Πήγαινε πάλι το σημαδάκι σου να έχεις Μπορούμε να σε λέμε νουνέ εμείς γιατί μας αρέσει. Βεβαίως, ναι. Το προτιμώ. Αφήνεις λίγο τα μαλάκια σου κάτω. Είναι λίγο... Έτσι, έτσι, έτσι. Τέλεια, τέλεια, έτσι, έτσι τα θέλουμε. Μην τα Έτσι. φτιάχνεις. Ναι, ναι, ναι. Για κάνε μας μια πασαρέλα λοιπόν με αυτό το μάλι και ξαναγύρνα. Οκ. Πάμε. Πόζα. Γυρνάς πίσω και ξανά. Είναι στενή, έχει πολύ ωραία περιφέρεια. Ναι, ναι. Ωραία η ώμη, ωραίο στήθος. Και ξέρεις τι λέω, στροφή, μαγιό και ξανά έλα. Ναι. Την αγαπώ. Τι ωραία ενέργεια που έχει. Πολύ, πολύ γλυκό Τι ωραίο παιδί. στήθος, επιδερμίδα, She's λαβάνδρινη. exotic. Εμένα μου θυμίζει Ινδί πάντως. Όχι Αρμένισσα. Όχι, Αρμενία την Και εμένα Αρμενία. Αρμενία Εμένα δεν δεν και έχω μια θυμίζει φίλη από την Αρμενία. Πάτια, υπέροχα, Ναι, και τώρα... Τεράστια. Βέβαια λίγο προς τα κάτω. Κοίτα, Καλά, αυτό καλά. το μάτι μπορεί να δουλευτεί στο φακό, μπορεί να ανέβει. Με μακιγιάζ, με κάτι, μπορεί. Μπορεί Με λίγο. μακιγιάζ έχουμε τον ειδικό να μας το πει. Α, αχ, τι ωραίο στεγνό παπουδάκι.
Πώς αισθάνεσαι? Έχω τέλεια. Μπορείς να μας κάνεις μια μικρή χάρη? Θέλουμε να έρθει λίγο οι μακιγιές μας η Μέρη. Να δούμε λίγο το καπάκι σου, πώς μπορεί να το φτιάξει λιγάκι και να βαθύνει λίγο το μάτι σου. Σε πειράζει? Μερούλα, μπορείς να μας δεις και από κοντά τι γίνεται με το μάτι μας? Γιατί είναι πολύ μεγάλες οι λεφαρίδες, το έχεις βάψει και πάρα πολύ και κάνει σκιές στο μάτι σου. Να σου εξηγήσω τι γίνεται. Επειδή τα μάτια σου είναι μεγάλα και στις άκρες πέφτουν λίγο προς τα κάτω, αυτό που λέμε να κάνει η Μέρη για να το δούμε. Έχουν ποτέ να με πατήσει. Βέβαια, μπορεί να έχει να κάνει και με τη σκιά της λεφαρίδας, παιδιά. Μήπως θα ανεβάσει λίγο. Είναι κυκλική η βλεφαρίδα της και στην ουσία γράφει το μάτι. Ωραία, για κάνε μας ένα μικρό τρίκ, Μερούλα μου, έτσι για λίγο και από την άλλη. Πάρα πολύ ωραία. Βέβαια, δεν έδωσε βάθος. Άλλο πράγμα. Εντάξει. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ευχαριστούμε, Μέρη. Ευχαριστούμε, Μέρη. Όταν βάζεις μάσκαρα, προσπάθησε να μην βάζεις 3 τρώσεις κι εσύ. Μαλακά, δεν χρειάζεται, έχουν μεγάλες βλεφαρίδες. Θέλεις να μας δείξεις λίγες πόζες έτσι για μαγιό, να σε δούμε και λίγο να κινείσαι? Σαν να ποζάρεις για ένα ωραίο fashion περιοδικό. Και κάτω, στο πάτωμα. Κάτω στο πάτωμα. Ναι, εξαπλωμένη. Τι να κάνω τώρα. Τσοπανεί η κοιλιά μου κάπως, δεν ξέρω. Και στο πλάι, κοίταξέ μας. Έτσι, μπράβο, εδώ είμαστε εμείς. Και ωραία λεπτά χώρια. Και στο πλάι στους γοφούς λιγάκι, αν θες. Εγώ βέβαια διαφωνώ με το ποζάρισμα για μαγιό, αλλά είναι εντάξει, είναι δικιά μου γνώμη. Με ξενίζει πάρα πολύ γιατί δεν θεωρώ ότι θα είσαι κατηγορία σεξι μοντέλο. Οπότε όλα αυτά τα πόζες με σπάμε μέση αυτά και πετάμε ποπό και αυτά, εμένα δεν μου κάνουν για σένα. Με αυτό το στήθος όμως δεν βλέπεις να μπορεί να δουλέψει εσώρουχα και μαγιό? Όχι. Εντάξει. Διαφωνώ μαζί σου, Δημήτρη. Και εγώ, αλλά Υπάρχει είναι η ένα άποψή σου. σεξινες το οποίο δεν είναι το κλασικό σεξινες, είναι ένα αθώο, fragile, πολύ όμορφο και πολύ σωστό και σύγχρονο sex appeal, το οποίο δεν προκαλεί και αυτό είναι το ενδιαφέρον του. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να ποζάρεις με μαγιό. Να ψηφίσουμε. Ναι. Ναι. Άγγελε, ξεκινάς. Άγγελε. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να σε δω μια μέρα με ένα φορεμά μου, οπότε ψηφίζω ναι. Wow! Ευχαριστώ. Μου αρέσει πολύ, το κατάλαβες πιστεύω από την αρχή. Θα σου πω κι εγώ ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ θα ήθελα να σε δω με πιο ιδιαίτερα ρούχα, πιο σχεδιαστών, καλή ώρα όπως ο Άγγελος, πιο ιδιαίτερα πράγματα. Και ούτε καν να ποζάρεις. Δεν είσαι η κατηγορία κατ' εμέ μοντέλο που ποζάρει, πετάει, που κάνει, δείχνει. Εσύ πρέπει να είσαι χαλαρή και ωραία, τίποτα να μην κάνεις, όπως κάθεσαι. Και για μένα ναι. Πιστεύω ότι μπορείς να τα κάνεις όλα. Σεξι, απλά, πιο ιδιαίτερα, γυμνό, μέσα στη θάλασσα. Είσαι ένα πολύ ιδιαίτερο κορίτσι που έχει ένα φυσικό σεξαπίλ που δεν χρειάζεται καθόλου μα καθόλου να προσπαθείς. Εννοείται ναι και πόσο γλυκό και καλό παιδί είσαι. Μπράβο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Μπράβο. Θα σε δούμε στο bootcamp. Μου φύγε ένα βάρος, μου ανέβασαν πολύ την αυτοπεποίθηση. Είμαι λίγο χαρούμενη, ναι. Είμαι πολύ χαρούμενη βασικά. Είμαι έτοιμη να πάω στο bootcamp. Γεια σας! Γεια σου, από μακριά και. Πιστεύω πολύ περισσότερο στην προσωπικότητά μου από ότι στο κορμί μου. Το πρόσωπό σου είναι πάρα πολύ ωραίο. Διορθώνεται. Ίσως είμαι εγώ αυτή. Δεν έχεις την ιδιαιτερότητα ενός μοντέλου. Είσαι όμορφη απλά. Θα τους κερδίσω. Αυτό θέλω να κάνω. Το θέλω, το θέλω. Και πώς θα ανταγωνιστείς και τα άλλα κορίτσια? Κοίταξε να δεις. You wanna be on time. You wanna be on time. Είμαι η Νικολέτα Χατζίνα, είμαι 22 ετών και σπουδάζω οικονομικά στο Πανεπιστήμιο της Παντίου.
Έχω έρθει στο Next Top Model γιατί είναι κάτι που το ήθελα από μικρή. Είχα πει ότι το επόμενο που θα γίνει θα έρθω. Θετικές σκέψεις, χαμόγελο και πάμε. Γεια σας! Γεια σου, από μακριά Τι κάνετε? Ωραία. Τι κάνετε? Πολύ χαίρομαι να βλέπω. Και εμείς τι Εντάξει, ηρεμό τώρα, είμαι σοβαρή. Λοιπόν, είμαι η Νικολέτα. Ναι. Είμαι 22 χρονών. Σπουδάζω οικονομικά στην Πάντιο. Έλα να σου πω ένα μυστικό κοντά μου, έλα να σου πω ένα μυστικό. Δεν θέλω να ακούσει η Βίκη. Αν έχει μία τύχη να σε περάσει, πρέπει να τρέξει λίγο να βγάλει το κραγιόν. Πέταξε το αυτό το Ναι, πράγμα. οκ. Μην το ξαναφορέσεις. Έγινε Λούις. Τσαχπινούλα. Τι γίνεται με αυτά τα κραγιόν που χάνεις Καλούλα, τελείως μωρέ. τα πάντα. Δεν είναι πολύ όμορφη, είναι καλούλα. Δεν είναι πολύ καλή. Έχει ένα σώμα όμως. Ξέρεις κάτι, είναι μετά τις άλλες κιόλας είναι Είναι λίγο δύσκολος δύσκολο. ανταγωνισμός, ναι. Τη δεύτερη φορά που μπαίνω χωρίς το κραγιόν μου, έχω πολύ άγχος. Πιστεύω θα φανεί και θα με δυσκολέψει λίγο. Καλώς την Άλλαξα, έφτιαξα. Έλα μπροστά, φώτισε το Νικολέτα, είπαμε Πάντιο, Ναι, οικονομικά. οικονομικά. Ναι. Δεν μ' αρέσει πολύ όμως. Γιατί πήγες να το κάνεις αφού δεν σ' αρέσει? Πίστευα ότι αυτό ήθελα. Ναι. Αλλά τελικά θέλω αυτό, εδώ, εσάς. Και έχεις ασχοληθεί καθόλου με το modeling? Όχι, το είχα ξεκινήσει στα 18, ήμουνα σε ένα πρακτορείο. Είχα ένα θέμα υγείας όμως και δεν μπορούσα να συνεχίσω. Θες να μας πεις τι συνέβη ή όχι? Έμεινα σπίτι 6 μήνες. Επέμβαση, έκανες συγγνώμη. Όχι, όχι. Τι ήταν αυτό που ήταν 6 μήνες? Άμα το πω θα αρχίσω να κλαίω. Ήταν ψυχολογικό. Ναι, έπαιξε πάρα πολύ ρόλο η ψυχολογία μου. Να σε ρωτήσω σε αυτό. κάτι. Ναι. Οπότε νομίζω ότι μπαίνοντας σε ένα σπίτι που θα έχει τρομερό ανταγωνισμό, η ψυχολογία θα σε βοηθήσει ή θα σε κάνει Εννοείται, εγώ ο ανταγωνισμός είναι φίλος μου. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Τα πάω Έμεινες τέλεια. 6 μήνες με όμως στο σπίτι για ψυχολογικούς Πραγματικά λόγους. θέλω να γίνουμε φίλες. Δεν με ενοχλεί, θέλω να με νησούνε, θέλω να είναι καλύτερες από μένα Γιατί και να να σε προσπαθώ νήσει να. κάποιος? Επειδή, όχι να με νησούνε, να προσπαθούν να με ξεπεράσουν, να τις ξεπεράσω. Δεν θέλω να είμαι με άτομα που είναι χαμηλότερο επίπεδο από εμένα. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Τώρα δεν θέλω να είμαι φίλη σου πια. Για πιάσε και τα Άρα μαλάκια θες τώρα. πάντα ένα καρότο. Προσπάθησε για να το. τρέχεις. Ναι, αυτό. Μ' αρέσει. Για πιάσε και τα μαλλιά, Νικολέτα, ψηλά, μπράβο. Να γυρίσω. Ναι. Πιάστα και άφησε τα πιασμένα. Ναι. Προφίλ. Ναι. Οκ. 3/4. Οκ. Γελάει. Εντάξει, φτάνει τόσο. Ωραία. Δεν ξέρω τι να πω. Η ενέργειά σου είναι πολύ ωραία, αλλά έχω μείνει σε αυτό. Ότι κι εγώ, όπως είπε η Βίκη, θα ήθελα να γίνουμε φίλοι. Ναι. Με το μοντέλο κάπου δεν τα βρίσκουμε. Μήπως ένα μαγιό θα βοηθούσε. Λες. Ναι, έφυγε. Ναι, έφυγε. Ξαναφύγε, ξαναέλα. Είναι πρόθυμη Τσουκ, τσουκ. πάντως, έτσι πολύ. Το θέλει τόσο Όλοι πολύ. είμαστε πρόθυμοι αλλά για πολλά δεν πράγματα, κάνει. εντάξει. Όχι όλοι. Εσείς τι λέτε Εγώ φωτογραφικά? θέλω να γίνει φίλη του Άγγελου. Κοίταξε, εγώ την ήθελα φίλη μου στην αρχή, αλλά μετά μπορείς αυτό να λέω ότι θέλω να Φλιάρι. κάνω ή δεν μ' άρεσε μετά αυτό, γιατί δεν μου ακούστηκε πάρα πολύ ωραίο. Έρχεσαι λίγο λες και θα σπάσει τα αυγά. Έλα, έλα. Γύρνα και μαγιό. πίσω, να σε Να σου δούμε. δώσουμε άλλη μια ευκαιρία. Ναι, γύρνα πίσω, Να πήγαινε και περπατήσεις ξαναέλα. σαν μοντέλο. Ναι. Θέλω να το ζήσεις. Έχεις δει επιδείξεις, έχεις δει πασαρέλες. Είναι η στιγμή που πρέπει να αποδείξεις ότι μπορείς. Δεν υπάρχει άλλη. Δεν υπάρχει άλλη. Αυτή είναι η στιγμή. Πάμε. Πιο γρήγορα. Λοιπόν, να μου κάνεις μια χάρη, βγάλει τα παπούτσια και περπάτα στις μύτες. Ωραία. Δεν μπορεί να τα περπατήσει τα παπούτσια, παιδιά. Το καταλάβαμε. Το καταλάβαμε. Με το που βγάζω τα παπούτσια νιώθω πιο άνετα, αλλά το άγχος μου με κυριεύει και φαίνεται. Υπάρχει ακόμα. Καλύτερα. Ναι. Και τσακ, μεσούλα και πίσω και μπρος. Δυνατά και γρήγορα. Κάνε στροφή, Νάζη. Παίξ' το λίγο, χόρεψε. Άγγελε. Πόσες, πόσες. Shake your boots, hey. Άντζελο Μπράτη, πες μας. Ναι, δεν έχω πιστεί. Δεν σας πείθα. Κάνε πως ποζάρεις, σαν να πόζαρες για κάποιο περιοδικό. Τον Άγγελο να ψήσεις. Σπάσε μέση.
Χαλαρός ο λαιμός, κοίτα τον κύριο Σκουλό, κοίτα ψηλά. Άνοιξε λίγο το στόμα, χαλαρό. Εσύ δεν νιώθεις καλά με αυτό που κάνεις όμως. Φαίνεται. Και εμείς πώς θα σε βοηθήσουμε. Έχω αγχωθεί λίγο, να το ξέρω σήμερα. Και πώς θα ανταγωνιστείς και τα άλλα κορίτσια. Κοίταξε, δεν είναι δίκαιο προς τα εσένα με την έννοια ότι είδαμε κάποια κορίτσια που ήτανε, τι να σου πω τώρα, δηλαδή έτοιμες. Ναι, κατάλαβα. Μοντέλα, αύριο τις φωτογράφησα το πρωί εγώ. Καταλαβες και αμέσως μετά ήρθες εσύ. Που το θες πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Το βλέπω αυτό το πράγμα. Πραγματικά, δηλαδή, σε καταλαβαίνω. Αλλά έχει μείνει εικόνα από κάτι γοργόνες. Ναι. Εκείνη τη στιγμή αντιλήφθηκα ότι τους αναστάτωσα λίγο. Η κυρία Καγιά σηκώθηκε, προσπαθούσε να με σουλουπώσει λίγο και μ' άρεσε αυτό. Δεν είχα πείσει ακόμα όμως τον κύριο Μπράτη καθόλου. Το ότι το θέλεις πάρα πολύ και είναι σίγουρα ένα ατού. Γιατί έχουμε άλλα ωραία κορίτσια τα οποία ο χαρακτήρας τους είναι λίγο low, χαμηλός. Ναι, κατάλαβα. Αλλά... Εγώ low δεν είμαι με τίποτα. Ναι, αυτό το έχω καταλάβει. Δεν είσαι low, είσαι high energy. Υψηλή ενέργεια, υψηλή τάση. Μπορείς ήρθε η ώρα να ψηφίσουμε. Να ψηφίσουμε. Κοίταξε να δεις. Δεν έχω καταλάβει. Μου τα μασάζ λιγάκι. Εγώ, αν θα ήθελα να σε βοηθήσω και να σε κατατάξω στη νέα κοπή και νέα γενιά μοντέλων, που δεν είναι απαραίτητα κουκλάρες, αλλά μπορεί να είναι και bloggers, μπορεί να είναι και influencers, μπορεί να είναι και cool τυπάκια. Τι είσαι? Νομίζω είμαι όλα αυτά μαζί, αν ηρεμήσω. Μα δεν μπορώ να σε βοηθήσω να ηρεμήσεις. Ναι, το ξέρω. Να σου φέρω ένα χαμομήλι, τι να κάνω. Θα είμαι όλα αυτά μαζί. Θα είμαι ένα ήρεμο μοντέλο. Άμα μου πείτε ότι Νικολέτα, Νικολέτα, μπορείς να γίνεις αυτό, αν το προσπαθήσεις, εγώ μπορώ να τα Εσύ δεν πρέπει να ξέρεις τι θέλεις να γίνεις. Εμείς θα σου πούμε. Τι θέλεις να γίνεις. Αντιλαμβάνομαι ότι αρχίζει λίγο το κλίμα να στραβώνει. Εγώ αγχώνομαι πολύ περισσότερο. Η κυρία Καγιά το αντιλαμβάνεται πρώτη, αλλά πιστεύω ότι θα τους κερδίσω. Με απασχολείς πάρα πολύ. Θεωρώ ότι θέλεις πολλή δουλειά. Ναι. Το πρόσωπό σου δεν είναι model material. Δεν είναι ότι είναι τόσο ιδιαίτερο και τόσο μοναδικό το οποίο μπορεί να το δουλέψουμε, αλλά έχεις μια καθημερινή υγιή στάση. Είσαι ένα καθημερινό κορίτσι με πολύ ωραίο σώμα, με πολύ ωραία μαλλιά. Έχεις αυτή την υγεία, αυτό το commercial, το οποίο είναι το κορίτσι της διπλανής πόρτας, αλλά είναι λίγο πιο καλωστημένο. Δεν είμαι σίγουρη. Μπορώ να τσαλακωθώ. Για σένα. Δεν είμαι σίγουρη για σένα, αλλά θα ήθελα να ανακαλύψω μήπως μπορείς. Γι' αυτό θα πω ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν. Τώρα, αν πω ότι συμφωνώ 100% με αυτά που είπε η Βίκη, είναι η πρώτη φορά. Όντως. Δεν έχει ξαναγίνει. Πυροτεχνήματα. Και εγώ, όχι, δεν ξέρω, βλέπω ένα κορίτσι που θέλει πάρα πολύ να τσαλακωθεί, να γίνει, να αλλάξει, να φτιάξει οτιδήποτε. Γενικά να το παλέψει. Θα πω ναι, γιατί έτσι έχω περιέργεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάτσε. Πρέπει να περάσεις με 3 likes. Ναι, το ξέρω. Εγώ δυστυχώς δεν βλέπω ότι έχεις την ψυχολογία, ήδη έχεις αγχωθεί. Μας είπες ότι πέρασες και ένα άσχημο χρονικό διάστημα 6 μηνών γιατί είχες θέμα ψυχολογικό, το οποίο με προβληματίζει πολύ το να μπει σε ένα σπίτι, να ανταγωνίζεις άλλα κορίτσια. Εγώ δεν νομίζω ότι μπορώ να δουλέψω μαζί σου, ούτε και εσύ μαζί μας. Οπότε θα πω όχι. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καυτή πατάτα ο Άγγελος. Λοιπόν, με έκαψες. Δεν βλέπω εγώ τη στόφα του μοντέλου. Αλλά το ότι της αρέσει πάρα πολύ και ότι είσαι πεπισμένη ότι μπορείς να τα καταφέρεις, αυτό με κάνει να θέλω να σου δώσω μια ευκαιρία να σε δώσω στο bootcamp και αυτό αποφασίσουμε εκεί. Καλά. Μπροστά στους κριτές, νομίζω βγήκανε όλα μου τα συναισθήματα. Και άγχος και χαρά και στεναχώρια λίγο με την Ηλιάνα. Θα με ξαναδείς, οπότε καλό πιασέ με. Εντάξει, πιστεύω το αποτέλεσμα με δικαίωσε. Τα παπούτσια σου. Στο bootcamp θέλω να είμαι η έκπληξη, ειδικά για την Ηλιάνα που μου έδωσε το όχι. Εντάξει, αφού το ήθελε πάρα πολύ, ας τη δούμε στο bootcamp. Δεν μπορεί να καταφέρει. Εγώ τη βλέπω να φεύγει τρέχοντας στο bootcamp. Ναι. Θα πάει από τώρα να στηθεί απ' έξω με σκηνή. Ας το
θα είσαι μέχρι τότε. Μέχρι τότε. Έχει Θα δίκιο. πάνε και τα σκηνώσει απ' έξω με τον bootcamp τώρα, από τώρα. Γενικά πιστεύω πολύ περισσότερο στην προσωπικότητά μου από ότι στο κορμί μου. Εντάξει, είμαι μια εμφανίσιμη γυναίκα, όπως και πάρα πολλά άλλα κορίτσια που έχω δει μέχρι στιγμής, με πολύ ωραία κορμιά, αλλά δεν περάσανε. Και είχαν πολύ πιο ωραία κορμιά από εμένα. Άρα δεν νομίζω να τους κέρδισε το μαγιό. Είμαι η Χρύσα Τσαλάκη, είμαι από τη Ρόδο, είμαι 22 χρονών και είμαι φοιτήτρια διοίκηση επιχειρήσεων και δημοσιογραφίας. Δήλωσα συμμετοχή στο Next Top Model γιατί μου άρεσε η φιλοσοφία, το ότι χρειάζονται κορίτσια τα οποία έχουν αυθεντικό στυλ και πιστεύω ότι ίσως είμαι εγώ αυτή. Έτοιμη. Γεια σου. Γεια σας. Τι κάνετε, Μια χαρά, εσείς. πώς λέγεστε? Λέγομαι Χρύσα Τσαλάκη, Ναι. από τη Ρόδο. Το χεράκι βγάλε. Βάλε το χεράκι σου, χαλαρά. Έχεις πάρει μέρος σε καλυστία ή έχεις ασχοληθεί με αυτό με τη έχω μόδα? ασχοληθεί ακόμα. Τίποτα. Τι κάνεις στη ζωή σου? Επειδή είμαι αθλήτρια υπασίας, Μάλιστα. δίνω περισσότερη βάση σε αυτό και στις σπουδές μου βέβαια. Μπράβο σου. Να ξεκινήσει ο Δημήτρης, θα τα πούμε μετά εμείς για την υπασία. Εγώ θέλω, μ' αρέσουν πολύ τα μαλλιά σου, αλλά το κούρεμα και όλα αυτά, το χρώμα με μπερδεύει λίγο, δεν πειράζει. Είναι αυτό το όμπρε, σωστά. Ναι, είναι το φυσικό μου, κάτω-κάτω πάντα το ανοίγω. Πίσω λίγο από τα αυτάκια. Οκ. Πάρα πολύ αγχωμένη, πάρα πολύ stiff, δεν κουνιέσαι, δεν κουνάς τίποτα, κάνεις αυτό, είναι το Mrs. Ρομπότο. Χαλαρά, χαλαρά. Κάθε κοπέλα για μένα έχει άγχος. Τώρα πώς έδειχνα δεν ξέρω, δεν έβλεπα. Βλέπω το σώμα σου ότι είναι λίγο πιο βαρύ, να σου το πω έτσι, από αθλητισμό από ό,τι πρέπει. Okay. Αθλητισμό, ναι. Βέβαια. Ναι, κάτι άλλο κάνεις. Αυτό το σώμα δεν είναι σώμα υπασίας. Τι άλλο κάνεις? Και γυμναστήριο πάω. Κάνεις βάρη, δηλαδή. Ναι, κάνω λίγο βάρη. Αχ, φαίνεται ότι κάνεις βάρη. Δεν είναι κακό τα βάρη, και εγώ κάνω βάρη. Το θέμα είναι πώς τα κάνεις, πότε τα κάνεις. Και μόνο αερόβιο δεν είναι καλό, γιατί κρεμάει το σώμα σου. Θέλει συνδυασμό. Εγώ βλέπω τον Άγγελο σε κοιτάει τόση ώρα Και δεν μιλάει. Και έχει καρφώσει το βλέμμα. Προσπαθώ να καταλάβω τι σκέφτεται, δεν μπορώ. Να σου πω την αλήθεια. Ναι. Εγώ βλέπω ένα πολύ αθλητικό κορίτσι. Μπορώ να σε φανταστώ πάνω σε ένα άλογο, αλλά δεν μπορώ να σε φανταστώ πάνω σε ένα σετ φωτογράφησης. Αυτό σκεφτόταν. Δημήτρη, θα ήθελες να δεις μερικές πόζες, ίσως? Θα ήθελα να δω να αναλυγείς λίγο το κορμί, να σπάει, να. Χαλαρά, χαλαρά, ό,τι κάνεις να είναι ήσυχο. Δεν είναι. Το πρόσωπό σου έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Μπορείς να πλησιάσεις, να. Έχεις πάρα πολύ ωραίο πρόσωπο. Και μου αρέσει που είναι και τετράγωνα τα jawline σου. Απλά για Αμαζόνα θα σε περίμενα λίγο πιο ελαστική, λίγο πιο αέρινη και είσαι πάρα πολύ stiff. Εγώ δεν συμφωνώ με τα βάρη και ποτέ μου δεν έχω κάνει βάρη και ποτέ τα παρτίδια δεν με άφησαν να κάνω βάρη. Τι ύψος είναι, τι ύψος είναι. Είναι 72. Στην υπασία δεν χρειάζεται να είστε λίγο πιο μινιόν. Όχι, αυτό ισχύει για τον υπόδρομο. Οι καλύτερες Αμαζόνες είναι οι ψηλές Αμαζόνες, να ξέρεις. Αλήθεια, ρε. Βεβαίως. Αμαζόνες λέγεστε. Ναι. Να τα. Και εσύ Αμαζόνα είσαι. Είμαι κι εγώ, ναι. Οκ. Λοιπόν, να σε δούμε με μαγιό και χωρίς παπούτσια. Τέλεια, ωραία. Πάω και. Πολύ βαρύ. Το σωστό θα ήταν να είναι ίσως 10 κιλά πάνω για να γίνει plus size και να είναι, γιατί είναι κούκλα. Ή 8 κιλά κάτω ή 10 κιλά κάτω να γίνει πιο skinny, πιο μοντέλο, πιο. Δεν είναι τα κιλά, είναι πάρα πολύ ο σκελετός βαρύς. Είναι σκελετός βαρύς, ναι. Και ο τρόπος που περπατάει είναι βαρύς. Πολύ όμορφο. Άρα τι κάνουμε. Ναι. Πολύ όμορφο κορίτσι. Δεν Και σε ξέρεις, είναι τρελαίνει. προσόν να ξέρεις να υπέβεις. Μπράβο της. Σπάνιο να δεις Αμαζόνα. Καλύτερα με το μαγιό. Εμένα μου φαίνεσαι πολύ βαριά για μοντέλο και θα χρειαστείς πολλή δουλειά. Και δεν νομίζω ότι θα φτάσεις και στο αποτέλεσμα του μοντέλου, είτε να πας δηλαδή μείον, είτε να πας συν, για να γίνεις στο plus size. Δεν μου άρεσε το σχόλιο βαριά. Δεν κατάλαβα πώς θα εννοούσαν βαριά, ενώ ψάχνω το κάτι διαφορετικό. Πιστεύω απλά ότι έχω ένα γυναικείο θελητικό σώμα. Προβληματίζομαι πάρα πολύ. Και εγώ προβληματίζομαι πάρα πολύ. Βράγγελε, τι να κάνω. Δεν ξέρω. Αυτό το πρόσωπο είναι πραγματικά unique. Ναι. Unique πρόσωπο. Έχεις πολύ ωραία μάτια. Αλλά το σώμα σου δεν θυμίζει μοντέλο. Και οι αποστάσεις, δηλαδή, οι αποστάσεις από τη μέση στο στήθος σου είναι κάτι που δεν μπορεί να αλλάξει. πολύ έτσι κι κοντά. αλλιώς. Είναι πολύ κοντά.
Η Τάλια σου δηλαδή, είναι πολύ κοντά. Θέλετε να ψηφίσουμε? Εγώ θέλω να ψηφίσω, είμαι έτοιμη. Ωραία. Είσαι μια πολύ όμορφη κοπέλα. Μου αρέσει πάρα πολύ. Λάμπεις, ολόκληρη. Δεν νομίζω όμως ότι κάνεις για μοντέλο. Από μένα είναι όχι. Επειδή εκείνη μάλλον της αρέσει αυτό το πρότυπο ομορφιάς, το αδύνατο, το μοντελίστικο, γι' αυτό και είπα αμέσως όχι. Το σώμα είναι βαρύ πραγματικά, δεν θα σε έβαζα ποτέ να κάνεις μαγιό, εκτός αν διορθωθεί όλο αυτό. Προβληματίζομαι πάρα πολύ γιατί κανονικά πρέπει να δούμε το σύνολο. Να είναι όλα σωστά ή κάπως ιδιαίτερα. Εσύ δεν έχεις την ιδιαιτερότητα ενός μοντέλου. Είσαι όμορφη απλά. Άρα θα πρέπει να είναι γενικά όλα καλά πάνω σου. Δεν είναι. Παρ' όλα αυτά το πρόσωπο σου είναι τόσο ωραίο που εγώ δεν μπορώ να αντισταθώ. Τύψα. Πίσω μου το βλέπεις. Κοίταξε να δεις. Να κάνεις πασαρέλα δεν μπορείς να κάνεις πασαρέλα με τίποτα. Και δεν θα ήθελα να κάνεις πασαρέλα γιατί θα εκτεθείς. Είσαι όμως πολύ όμορφη και εγώ αυτό δεν μπορώ να το παραβλέψω και θα πω ναι. Όχ. Παιδιά, δεν ξέρω. Προβληματιστήκαμε. Λοιπόν, bootcamp. Ξέχνα το boot και κοίτα μόνο το camp. Black humor. Δεν είμαι σίγουρος για το πρόσωπο στα σύνολο. Δηλαδή, ναι, μεν έχεις ωραία χαρακτηριστικά, αλλά δεν είναι και κάτι που δεν έχω ξαναδεί. Μοιάζει σαν πολλά κορίτσια που βλέπουμε σε casting ξανθά. Είσαι ένα ωραίο ξανθό κορίτσι. Αλλά ξέρεις κάτι, δεν φτάνει αυτό. Δεν φτάνει, όχι. Δεν φτάνει αυτό. Λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά πρέπει να ψηφίσω όχι. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας. Γεια σου. Δεν πέρασα γιατί υποστηρίζουν ότι πρέπει να είμαι πιο αδύνατη και ότι έχω ένα πολύ αθλητικό σώμα. Δεν τελειώνει εδώ κάτι, ίσα ίσα ξεκινάει. Γενικά μου αρέσει ο χώρος της μόδας και γενικά ό,τι έχει να κάνει με τηλεόραση, οπότε πιστεύω ότι κάπου θα βρω τον δρόμο μου. Εντάξει. Wow. Είσαι ένα πάρα πολύ όμορφο κορίτσι, μια σπάνια ομορφιά. Είσαι μια κουκλάρα. Με ένα υπέροχο μαλλί. Κοίτα κορμί. Είσαι πολύ όμορφη. Θα ψηφίσω όχι. No, I can't accept a no. No. Θεωρώ ότι θα μπει στο σπίτι. Αλήθεια. You wanna be on top. Wanna be on top. Wanna be on top. Είμαι η Αγγελίνα Γεωργίου, είμαι 24 ετών, κατάγομαι από την Κύπρο και εργάζομαι ως μοντέλο. Δεν είναι αυτό το καλό μου προφίλ. Αυτό είναι. Γεια σου. Γεια σου. Με κι άλλα όμως. Συγγνώμη. Περίμενε. Γεια σας. Συγγνώμη, έχετε κοντά. Γεια σας. Είμαι η Αγγελίνα, είμαι από Κύπρο. Είμαι 24 χρονών. Με τι ασχολείσαι, Με το Αντζελίνα? modeling. Αλλά είμαι freelance, δεν είμαι σε κάποιον πρακτορείο. Δεν έκανα ποτέ μαθήματα. Αυτό θέλω να κάνω. Είσαι λίγο αγχωμένη. Τώρα ναι, ως πριν λίγο δεν ήμουν. Απλά είδα την κυρία Βίκη. Και αγχώθηκες με μένα. Γιατί, πες μου. Ήθελα να σε γνωρίσω. Αλήθεια. Έλα να στέσω μια αγκαλιά. Πήγαινε από κοντά. Γιατί αγχώθηκες. Εκτός τότε γνώρισα την, είχα και την τιμή να την αγκαλιάσω και εύχομαι για αύριο να πάμε για καφέ, εννοεί τίποτα άλλο. Με συγκίνησε. Νιώσεις που θέλω να σε γνωρίσω, Παναγιά. Γεια σας. Αλήθεια. Συγγνώμη. Τα λέει άλλη μου.
Ηρέμησες τώρα, εντάξει. Ναι. Σου φύγε το στρες. Πάμε από την αρχή, ξαναπάρ' το από την αρχή. Τα μαλλιά σου μπορεί να τα αφήσεις, γιατί δεν μπορώ να καταλάβω πώς είναι τα μαλλιά σου. Θέλω να δω μήκος. Έχω μια ιδέα. Θες να πας να βάλεις το μαγιό σου και να βρέξεις τα μαλλιά σου, να τα κάνεις λίγο πιο wet, να σε δούμε. Γιατί μας έχεις βάλει και τη φόρμα, μας έχεις βάλει και τη στέκα και μας έχεις συγχύσει που λένε και στην Κύπρο. Ένα λεπτό. Πάντως πρέπει να έχει ωραίο σώμα. Πρέπει να έχει ωραίο σώμα, έχει ωραία ενέργεια. Ψηλή πολύ. Τα μάτια είναι λίγο. Τα μάτια είναι πολύ κοντά. Μήπως αυτό είναι τα φρύδια που είναι πολύ λάθος. Αφήστε τώρα να έρθει να τη δούμε με μαγιό να χαλαρώσει λίγο και έχει ο Θεός. Πολύ ωραίο σώμα. Ωραίες πλάτες. Πάλι ψηλιτάλια όμως. Ας τα χεράκια στη μέση, πιο γρήγορα, chin down. Α, κάνεις και τέτοια. Τώρα που έβρεξε τα μαλλιά δεν είναι καλύτερα. Πολύ καλύτερα, καμία σαφώς. σχέση. Να τα κάνουμε έτσι. Έλα κοντά. Να δούμε λιγάκι το πρόσωπό σου. Έγινε από εκεί. Έλα. Κοίτα, άλλαξε το πρόσωπό της, τελείωσε. Γιατί? Τι έχει. Τι έπαθε το δόντι σου. Λείπει Τι το δι. έγινε. Ορίστε. Μα συγγνώμη, αλλά για μοντέλο πρέπει να το ξέρω. Δεν είναι τίποτα να βάλεις μια προσθέτει μια... ναι, αλλά τώρα δεν πρέπει να το δω. Τι έπαθε και έφυγε βασικά. Α, και έσπασε. Αχου, του, εντάξει. Okay, διορθώνεται. Να το φτιάξει. Ναι, απλά εντάξει. Απλά το βλέπα και... Είναι πολύ σύγχρονη γιατί είναι η μόνη με κοντό μαύρο μαλλί. Ναι, Όλες ναι. τις ανθιές μακρομαλούσες κοπελιές. Τα φρύδια πρέπει να τα φτιάξουμε οπωσδήποτε. Πώς μεγαλώνουν. Το σχήμα θα σταματήσει να τα βάφεις. Να στα βάφεις. Να τα βάφω. Βάζεις μολύβι, τι βάζεις. Nothing. Α, τα έχεις Βάλα μόνο σήμερα λίγο. Μπορείς να πας να σημάδεις. Μπορώ να ξεκινήσω να ψηφίζω. Ναι. Μου αρέσει πολύ το σώμα σου, μου αρέσει πολύ ο χαρακτήρας σου. Να κρατήσεις πολύ αυτό το wet look σου πάει πάρα πολύ. Από μένα είναι ένα ναι, μπας και μου έχεις και εμένα δυναμία μετά. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμένα μου αρέσει πολύ. Ελπίζω μέχρι το bootcamp να έχεις φτιάξει το δόντι σου. Εγώ αυτά που βλέπω είναι πάρα πολύ ωραίο σώμα. Ώμοι, στήθος, όλα αυτά είναι ολόσωστα. Η πλάτη, φοβερή, όλα αυτά. Βλέπω μια δυσκολία στο πρόσωπο. Εγώ τα κοιτάω όλα. Δηλαδή, μπορεί τα κορίτσια σαν μοντέλα να σε βλέπουν σαν γαζέλα που περπατάς και έρχεσαι με την κορμάρα και να λένε wow, ναι. Αλλά εγώ δεν δίνω μεγάλη σημασία σε αυτά. Εγώ δίνω σημασία σε αυτό που βλέπω και όταν έρχεσαι από κοντά. Από μένα είναι όχι. No. I can't accept a no. Είσαι πολύ γενναία. Πήρες το αεροπλάνο και ήρθες. Όμως, εγώ διαβάζω και ένα φόβο πίσω από τα μάτια σου. Behind the lines. This is the reason, I swear. Really? This is the reason. Οκ. Είναι λέει το δόντι σου που σε φοβίζει. Θα μπορέσεις να σταθείς δίπλα στα άλλα τα κορίτσια και να καταφέρεις να αφήσεις το στίγμα σου. That's why I'm here, innit? Είναι γι' αυτό που ήρθαμε όλες. Για να αφήσουμε το στίγμα μας, να προσπαθήσουμε για κάτι που σίγουρα έχει ανταγωνισμό. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Έχεις killer body και έχεις ένα πρόσωπο το οποίο εμένα μου θυμίζει λίγο αγοράκι. Και αυτός ο συνδυασμός είναι killer combination, οπότε βεβαίως και ναι. Συγχαρητήρια! Ευχαριστώ την. Απλά γιατί αν δεν ήταν η κυρία Βίγε θα μου δινόταν αυτή η ευκαιρία. Απίθανη, απίθανη. Έχει μου αδυναμία. Δεν ξέρω, βρε παιδιά. Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να βρούμε μια εξωτική ομορφιά. Γεια σου, Ιωάννα. Πολύ δικτυωμένος σας βλέπω. Η Ιωάννα είναι μοντέλο. Περπάτησε και στον Κοτιέ εδώ στην Αθήνα. Με λένε Νταϊάννα. Αγάπη. Είναι πρωταθλήτρια τέκβοντο. Είμαι από το Καζαχστάν. Το θέλεις? Θέλω. Όχι, θέλω, το θέλω. Τι ζώνη τώρα έχεις? Μαύρη ζώνη και ένα ντάν, αλλά είμαι στο αγωνιστικό. Αλλά η μητέρα μου Κορεάτσα, οπότε είμαι μισή Κορεάτσα. Έχω βγει πρώτη στην Ευρώπη, τέταρτη στον κόσμο. Μπράβο σου, βρε Ιωάννα! Κοίτα, κορμί. Είσαι ένα πολύ ενδιαφέρον πρόσωπο και δείχνεις να έχεις και ένα πολύ ωραίο σώμα. Εγώ νομίζω ότι όποιος ψηφίσει όχι, κάντε και ένα. Το θέλεις? Το θέλω. Άμα μπεις στο σπίτι θα κάνεις τέκβοντο σε όλες, δηλαδή. Γιατί και καλή γυμναστική. Βλέπω το πρόσωπό σου είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί είναι η μίξη
Εντάξει. Wow. Κορμί είναι πολύ ωραίο. Δεν είναι βγαλμένη από βίντεο κλιπ Ρόμπερτ Πάλμερ, το Addicted to Love. Ναι, πολύ. Αγάπη μου, τι ωραίο σώμα έχεις. Είσαι πολύ όμορφη. Είσαι ένα πολύ ωραίο κορίτσι. Μου αρέσει όλη σου εικόνα, δηλαδή κάνεις πάρα πολύ για μοντέλο. Έχεις υπέροχο σώμα, έχεις μια φυσική ευγένεια. Το σώμα σου είναι φανταστικό. Βέβαια, έχεις το περιορισμό του ύψους. Μου αρέσει η ζεστασία στα μάτια σου και η πειθαρχία που έχεις στο χαρακτήρα σου. Αυτό με τρελαίνει, είναι το καλύτερό μου. Εγώ θέλω να σου πω ένα μεγάλο ναι και να ξεκινήσει από εδώ η καριέρα σου. Είμαι η Μαριάννα Πενέση και είμαι 23 ετών. Ήρθα στο Next Top Model γιατί μου αρέσει πολύ ο χώρος της μόδας, της ομορφιάς και θα ήθελα και εγώ να ανήκω σε αυτόν. Γεια σου. Γεια σας. Πώς σε λένε? Είμαι η Μαριάννα. Πόσο χρονών είσαι? 23. Με τι ασχολείσαι? Έχω τελειώσει παιδαγωγικό. Δουλεύεις πάνω σε αυτό? Κάνω ένα μεταπτυχιακό που τώρα το τελειώνω και παράλληλα ασχολούμαι λίγο με το modeling, κάνω φωτογραφίσεις. Έχεις κάποιο γραφείο? Τον πατέρα μου. Δεν άκουσα. Είσαι σε κάποιο γραφείο? Ναι, είμαι. Ο μπαμπάς σου πώς το βοηθάς? Έχουμε οικογενειακή επιχείρηση, εμπόριο καφέ κάνουμε. Πάρα πολύ ωραία. Από πού είναι ο μπαμπάς ή η μαμά? Ο μπαμπάς μου είναι μυγάς. Είναι η γιαγιά μου, δηλαδή από Τανζανία, από Αφρική. Και το είπε από εδώ. Τα μάτια σου τι χρώμα είναι? Είναι πράσινο μελίδι. Άντε, εγώ που σηκώνομαι συνέχεια να ξεσηκωθώ μια φορά, παιδιά. Είναι και ένα λόγο στο φωτισμό. Έχεις ασχοληθεί με το modeling σοβαρά? Το τελευταίο χρόνο ασχολούμαι πιο πολύ. Εντάξει, κάνω κυρίως φωτογραφίσεις για καταστήματα ρούχων. Πασαρέλα έχεις κάνει ποτέ? Έχω κάνει, αλλά για hair shows. Λοιπόν, το πρόσωπό σου είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσουν πάρα πολύ οι γωνίες του προσώπου, τα οστά που βλέπω εδώ, τα μήλα. Τα μάτια σου είναι πάρα πολύ ωραία. Δεν ξέρω αν θέλετε να πιάσω. Όχι, γιατί η δύναμή σου είναι όλο αυτό που βλέπω. Δεν με ενδιαφέρει να σε δω με πιασμένα μαλλιά, δηλαδή αν σε φωτογράφιζα ποτέ, δεν θα σου πιάνει τα μαλλιά. Αυτό κάνουν άλλες κοπέλες. Γιατί εσύ, αφού εσύ αυτό είσαι. Μπορούμε να σε δούμε με μαγιό? Εννοείται. Ανυπομονούμε. Ξέρετε τι, θέλω να τη δω με μαγιό γιατί το παντελόνι. Ναι, φαίνεται ότι την ανοίγει πολύ. Είναι λάθος οι ρίγες. Είναι βαριά. Είναι βαριά, αλλά είναι τόσο δυνατό βαριά. σώμα, αλλά έχει πολύ δυνατό πρόσωπο. Πολύ δυνατό. Κούκλα, το πρόσωπο είναι φανταστικό. Πολύ Και δυνατό τόσο πρόσωπο. ιδιαίτερο. Ναι. Και γύρισε και πίσω και ξαναπερπάτησε και πίσω. Μπράβο. Διορθώνεται. Λοιπόν, έχεις πάρα πολύ ωραία πόδια μέχρι τις γάμπες, αλλά μετά μας τα χαλάσει λίγο. Και επίσης το πάνω μέρος του σώματός σου είναι πάρα πολύ ωραίο. Το πρόσωπο είναι ονειρικό και πολύ ιδιαίτερο, αυτά τα μάτια που έχεις, αλλά η περιφέρεια είναι λίγο πρόβλημα, δεν είναι? Γυμνάζεσαι. Τώρα τελευταία πιο πολύ συστηματικά προσπαθώ. Τι κάνεις? Διάδρομο. Μπράβο που κάνεις διάδρομο. Πιο πολύ αερόβια. Χρειάζεται να κάνεις λίγο λάστιχα. Θα σου πω γιατί έχεις πολύ ωραίο σώμα, έχεις πολύ ωραίους ώμους, αλλά στην περιφέρειά σου και στη μέση σου εδώ στα πλαϊνά θέλει να σφίξεις και να μαζέψεις λίγο προς τα μέσα. Για μένα πρέπει να κάνεις αύριο διατροφή, μια ειδική διατροφή για να χάσεις λίπος. Όχι μια οποιαδήποτε διατροφή, είναι μια ειδική διατροφή που δίνουν για να στεγνώσεις τοπικά και εκεί που πρέπει. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν χάνεται κανένα τοπικό πάχος. Είναι όλο ενιαίο. Αυτά θα χάσεις λίγο, θα φας αυτό και θα χάσεις από εδώ. Δεν υπάρχει πουθενά. Θες να πεις ότι όλοι οι διατροφολόγοι δίνουν τις δίαιτες για να χάσει λίπος στην περιφέρεια συγκεκριμένα, δεν το κάνουν σωστά? Χάνεις λίπος γενικά. Δεν υπάρχει το χάνω τοπικό πάχος. Δεν υπάρχει αυτό. Και όμως γίνεται και, τι θα σου πω, δεν ξέρω η Άννα τι εννοεί. Εγώ ξέρω ότι συμβαίνει αυτό το πράγμα. Συμβαίνει από διαιτολόγους αυτό το πράγμα, να σου δώσουν μια διατροφή να ξέρεις να λιώσει το λίπος εκεί που πρέπει και όχι σε όλο το σώμα. Η ερώτηση του 1 εκατομμυρίου είναι, που κάνω προς τα κορίτσια που ξέρουν καλύτερα, είναι αν προλαβαίνεις. Δηλαδή, αν προλαβαίνει να έρθει το σώμα έτσι όπως πρέπει. Προλαβαίνει. Προλαβαίνει, λες. Προλαβαίνει. Δεν θα γίνει όλο κατευθείαν, θα πάρει λίγο καιρό, αλλά προλαβαίνει. Εντάξει, δεν θα αυτό το λίγο καιρό, και πόσο λίγο καιρό? Στον Next Top Model, ας πούμε, 2 ή... Ναι. Γιατί έτσι το βλέπω και εγώ.
Και από τη φύση μου και εδώ, δηλαδή το αφρικάνικο. Είναι και το σωματότυπο. Αυτό πήγα να σου πω. Είναι το σωματότυπο. Δεν είναι ότι εσύ έχεις κακή διατροφή ή δεν έχεις γυμναστεί. Είναι το σωματότυπο έτσι. Μάλιστα. Τι λέτε, ρε παιδιά? Ψηφίζουμε. Να ψηφίσουμε. Εγώ να ψηφίσουμε. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Είσαι ένα πάρα πολύ όμορφο κορίτσι, μια σπάνια ομορφιά που δεν συναντάς εύκολα, με ένα υπέροχο μαλλί και γενικά είσαι πάρα πολύ καλοβαλμένη. Λίγο θα ήθελα να είσαι πιο ψηλή, αλλά δεν πειράζει. Έχεις τη διάθεση να προσπαθήσεις το σωματάκι σου. Τότε δεν μπορώ να μπω, ναι. Σειρά μου να ψηφίσω. Είσαι μια κούκλα. Το πρόσωπο είναι πραγματικά, οι γωνίες του προσώπου σου αυτά είναι συγκλό. Με προβληματίζει πάρα πολύ το σώμα γιατί δεν μπορώ να σε κατατάξω σε μια κατηγορία μοντέλων. Δηλαδή ούτε plus size, ούτε light plus size, ούτε κανονικό. Προβληματίζομαι πάρα πολύ. Στο διάστημα που θα χρειαστεί για αυτό που πάμε να κάνουμε. Θα ψηφίσω όχι. Δεν είμαι σίγουρος. Με στεναχώρησε αυτό το όχι, γιατί ο συγκεκριμένος κριτής από την αρχή είχε εστιάσει σε μένα. Οπότε πίστευα ότι από εκεί θα άκουγα ένα ναι. Τελικά δεν τον κέρδισα. Εγώ πιστεύω ότι θα προσπαθήσεις, το δείχνεις ήδη. Ήδη το έχεις βάλει στο μυαλό σου ότι θα κάνεις τα πάντα για να καταφέρεις να αλλάξεις τη γνώμη, τη δικιά μας, σχετικά με το κάτω μέρος. Γιατί με το πάνω μέρος είσαι μια κουκλάρα, οπότε θα πω ναι. Μπράβο, Άγγελα. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Μπράντης είχε κάνει και τα λιγότερα σχόλια, δεν τον είχα ψυχολογήσει. Οπότε δεν περίμενα απαραίτητα αυτό το ναι. Ήταν πολύ θετικό για μένα. Λοιπόν, μου αρέσει που ξέρεις ποια είσαι. Ξέρεις ποια είναι τα δυνατά και ποια τα δυνατά σημεία σου. Δεν ξέρω αν αυτό θα σε επηρεάσει στον ανταγωνισμό σου με τα άλλα κορίτσια, αν θα μπορείς να τα απεξέλθεις και αν θα βλέπεις ότι ξέρεις, εγώ πρέπει να διορθωθώ ακόμα, ενώ κάποιες ήταν έτοιμες. Εντάξει, αυτό θα είναι και πρόκληση βέβαια. Θα προλάβει. Θα ακολουθήσω τα tips. Είναι σωστό να πάρει τη θέση κάποιες άλλες που είναι έτοιμες. Τι θα την πάρει ακόμα τη θέση, θα έρθει στο bootcamp, θα σου δώσω 1-2 συμβουλές και επειδή βλέπω και τον Άγγελο και τη Βίκη με κοιτάνε από τη μία μεριά. Μα είναι άδικο να μην έρθει στο bootcamp. Και τον Δημήτρη από την άλλη. Του δίνω το εισιτήριο για το bootcamp και πατάω ναι. Συγχαρητήρια. Μπράβο, μπράβο. Εγώ είμαι σίγουρη. Και εγώ είμαι σίγουρος. Τη Μαριάννα δεν την ξέρετε καλά. Όταν θέλει κάτι, το πετυχαίνει. Με έχει ενθουσιάσει αυτό το κορίτσι από την αρχή. Έχει αυτοπεποίθηση, έχει προσωπικότητα. Θέλει πάρα πολύ, είναι πρόθυμη. Έχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Ακούει όμως, ακούει και θέλει. Καλά, μεγάλο πρόβλημα. Έχουμε δούμε και κορίτσια με μεγαλύτερη περιφέρεια. Δεν είναι ότι. Δεν είναι περιφέρεια, είναι το σωματότυπο. Είναι το σωματότυπο έτσι, δεν αλλάζει αυτό. Έβλεπα μια κοπέλα που από εκεί που είναι η καταγωγή, που έχουν αυτό το θέμα με τον ποπό, που είναι πάντα λίγο πιο ψηλά, αλλά βέβαια ανοιχτό. Δηλαδή αυτό το πράγμα δεν ξαναμαζεύεται. Ακόμη και αν το κάνει στη διάρκεια του παιχνιδιού, και τη βλέπουμε να αλλάζει και να εξελίσσεται, και πάλι καλό δεν είναι. Ναι, πάρα πολύ. Και το ήθελε πάρα πολύ. Και από τα μάτια και ο τρόπος της και άκουγε, εγώ θεωρώ ότι θα μπει στο σπίτι. Αλήθεια. Ναι, και εγώ ναι. το πιστεύω. Κέρκυρα, Κέρκυρα, λα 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 λα. Βίκη. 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 Τυριριρι. Όνειρο απατήλο. Αχ, πού να ανεβώ να πέσω. Νομίζουν ότι είμαστε Ινστιτούτο Αισθητικής Αδυνατίσματος και τα λοιπά. Όχι. Next. Είδα φως και μπήκα. Μέχρι εκεί. Play a little and try it out. Έγινε, θέλω να πάρει. Let's be friends. Let's play. Come on. Mirror, mirror on the wall. Am I the prettiest of them all? No. Ναι, σε όλα. Υπομονή δεν έχω. Από την πρώτη στιγμή που την είδες, τι κατάλαβες? Όχι. Και από μένα όχι. Και από μένα όχι. Κράκ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Γεια. Αλήθεια, ευχαριστώ πάρα πολύ. Για αυτό το αλήθεια που είπε στο τέλος, είναι που μου ακούστηκε σαν κατάρα. Αλήθεια, κατάρα φάγαμε. Ναι, κανονικότατα. κατάρα. Συνέβη κάτι. Θα στήσω και τον κόρπο μου. Πρέπει να Πείτε, σκοτούμε. κουνηθείτε. Και έτσι θα βρω. Πρέπει να κάνουμε και στροφή. You wanna be on top.